Θέλω να σας καλωσορίσω, θέλω να σας καλημερίσω και να σας ευχαριστήσω που πραγματικά θα συζητήσουμε με ένα τόσο όμορφο και δυναμικό κοινό όπως είσαστε όλες εσείς και όλοι εσείς. Να ευχαριστήσω, ονομάζομαι Ειρήνη Γιανναρά, είμαι δημοσιογράφος τα τελευταία 25 χρόνια, ενεργή στο ραδιόφωνο και στις ψηφιακές πλατφόρμες, εργάζομαι στην ΕΡΤ. Έχω τη χαρά να κάνω μια πολύ μικρή αναφορά σε ένα καταπληκτικό team συναδέλφων με το οποίο συνεργάζομαι μαζί. Προσπαθώ να κρατάω τις ποσοστώσεις στα media, μια και ο χώρος των μέσων μαζικής ενημέρωσης για τις γυναίκες είναι ένας πολύ δύσκολος, προκλητικός και απαιτητικός χώρος. Νομίζω τελικά ότι απλώς κατάφερα να φτιάξω μια μικρή δική μου ομάδα συναδέλφων, κυρίως γυναικών. Δεν ξέρω γιατί, ίσως είναι και η τάση μας να φτιάχνουμε ομάδες και να δημιουργούμε και να λειτουργούμε μέσα από αυτές, η οποία μου στέλνει, πριν από λίγο μου στέλνει ένα μήνυμα, ότι στέλνουν όλη τη θετική ενέργεια σε όλες μας και όλους μας εδώ, σε αυτό το πάνελ. Εμείς θα ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας έχοντας ως τίτλο την ψυχοκοινωνική ενδυνάμωση εφήβων και γυναικών 18-25 ετών. Μία ηλικία, ένα πλαίσιο ηλικιακό, το οποίο είναι το πιο δύσκολο και το πιο καθοριστικό για όλους μας, άντρες και γυναίκες. Θα περάσω πρώτα στην παρουσίαση των συνομιλητριών μας. Να σας πω ότι η κυρία Δήμητρα Κογγίδου, καθηγήτρια στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και συντονίστρια του Δικτύου των Επιτροπών Ισότητας των Φύλων στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα, δυστυχώς για λόγους υγείας δεν θα μπορέσει να συνδεθεί σήμερα μαζί μας και να μοιραστεί τις εμπειρίες της αλλά και τις σκέψεις της. Της ευχόμαστε ταχύ ανάρρωση και σύντομα στις επάλξεις. Λοιπόν, ξεκινάμε. Να μιλήσουμε με την κυρία Ζεταδούκα, να παρουσιάσουμε την κυρία Ζεταδούκα, ηθοποιό, συγγραφέα, πρόεδρο της ΑΜΚΕ Ανάσα. Νομίζω ότι, δεν ξέρω, να σας συστήσω, σας γνωρίζουμε. Σας γνωρίζουμε όλοι μέσα από τις δράσεις σας. Δεν με γνωρίζετε. Σας γνωρίζουμε, δεν σας ξέρουμε. Αλλά δεν με γνωρίζετε προσωπικά. Με γνωρίζετε ως ηθοποιό, οπότε καλό είναι να γίνονται συστάσεις. Λοιπόν, πάντα. Είναι η ΑΜΚΕ Ανάσα είναι η πρώτη μη κερδοσκοπική εταιρεία στην Ελλάδα για δωρεάν ενημέρωση, πρόληψη και θεραπεία των ανθρώπων που πάσχουν από διαταραχές πρόσληψης τροφής. Ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα, ένα φλέγον θέμα για την κοινωνία μας, γιατί τελικά η εικόνα και τα στερεότυπα που κουβαλάει είναι αυτή η οποία πολλές φορές μπορεί να μας οδηγήσει σε πολύ δύσκολες καταστάσεις. Και τα πρότυπα αυτά και τα στερεότυπα αυτά περνάνε μέσα από το χώρο της βιομηχανίας της εικόνας, μέσα από τα media, μέσα από τα social media πλέον και βλέπουμε καθημερινά εικόνες οι οποίες μας προκαλούν την απορία για το τι θα γίνει μετά. Να μιλήσουμε και να καλωσορίσουμε την κυρία Ειρήνη Καμαράτου. Είναι ψυχολόγος με μεταπτυχιακό στην ανθρωπολογία και τις σπουδές φύλου. Είναι επίσης συστημική ψυχοθεραπεύτρια και υποψήφια διδάκτορ του Τμήματος Ψυχολογίας Πανεπιστημίου Κρήτης, ένα από τα πολύ δυνατά τμήματα. Τα τελευταία 10 χρόνια έχει εργαστεί σε διαφορετικά πλαίσια, όπως η Πράξης, ο Διεθνής Οργανισμός Μετανάστευσης, η Μονάδα Δοξιάδης, ενώ τον τελευταίο χρόνο συνεργάζεται με το Κέντρο Ημέρας Ανάσα, παρακολουθώντας κυρίως εφήβους και τις οικογένειές τους. Μια πολύ σημαντική πραγματικά δραστηριότητα καθημερινή για πολλά παιδιά και τις οικογένειές τους. Η οικοδεσποινά μας, η κυρία Νικολέτα Ρεκατσίνα, είναι συνειδήτρια και γενική διευθύντρια του οργανισμού OpenNous, του πρώτου μη κερδοσκοπικού οργανισμού για την ανάπτυξη της ψυχικής ανθεκτικότητας στα παιδιά και τους νέους στην Ελλάδα. Είναι επίσης εκπαιδευτικός, ειδική παιδαγωγός και πιστοποιημένη εκπαιδεύτρια στον τομέα της ψυχοεκπαίδευσης. Διαθέτει πολυετή εμπειρία στην κοινωνική και συναισθηματική ενδυνάμωση παιδιών και εφήβων και στο σχεδιασμό και την υλοποίηση εκπαιδευτικών προγραμμάτων, σεμιναρίων και επιμορφώσεων για παιδιά και ενήλικες. Αν δεν τα έκανε όλα αυτά, δεν θα ήμασταν όλοι εμείς εδώ για να συζητάμε τα πολύ σοβαρά αυτά θέματα και πολύ δυναμικά θέματα. Έχει συμπεριληφθεί στη λίστα Forbes 30 Under 30 ως μία από τις πιο δυναμικές νέες επιχειρηματίες στον ελληνικό επιχειρηματικό οικοσύστημα, καθώς και στη λίστα με τις καλύτερες πρακτικές του ευρωπαϊκού προγράμματος Young Entrepreneurs in Times of Crisis μεταξύ 6 ευρωπαϊκών χωρών για την Ελλάδα. Τέλος, είναι μέντορα στο δίκτυο μεντόρων των οργανισμών Women on Top
και 100 Mentors. Τελευταία, αλλά όχι, η κυρία Παναγιώτα Γιούλη Μπαλίκου, Γιούλη Μπαλίκου, λοιπόν, συντονίστρια προγράμματος και επιστημονική σύμβουλος στην πρωτοβουλία για την ψυχική υγεία παιδιών και εφήβων του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, για το οποίο θα μας πείτε δύο κουβέντες αφού ολοκληρώσετε την παρουσίασή σας. Ψυχολόγος, δόκτωρ Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, διδάσκουσα στην ιδιωτική τριτοβάθμια εκπαίδευση και σε ΚΕΔΙΔΗΝ, συστημική και οικογενειακή ψυχοθεραπεύτρια και επόπτρια, υπεύθυνη σύνταξη εκπαιδευτικού και επιμορφωτικού υλικού, μέλος στην Ελληνική Ψυχολογική Εταιρεία, μέλος Εκπαιδευτικής Επιτροπής, εγγεγραμμένη επιμορφώτρια σε Μητρώα, ερευνήτρια και επόπτρια πτυχιακών και μεταπτυχιακών εργασιών. Για χρόνια διετέλεσε υπεύθυνη προγραμμάτων χρηματοδότησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κάτι το οποίο θα μας ωφελούσε πολύ για την διεθνή και την ευρωπαϊκή εμπειρία του θέματος. Θέλετε να μας πείτε, κυρία Μπαλίκου, κάποια πράγματα για την πρωτοβουλία για την ψυχική υγεία παιδιών και εφήβων του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος? Σας ευχαριστώ καταρχήν πάρα πολύ για την πρόσκληση. Η πρωτοβουλία για την ψυχική... Δεν ακούγομαι, τώρα είμαι εντάξει. Η πρωτοβουλία για την ψυχική υγεία παιδιών και εφήβων είναι με την αποκλειστική υποστήριξη του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος στο πλαίσιο της Διεθνούς Πρωτοβουλίας για την Υγεία. Στόχος της πρωτοβουλίας είναι κάθε παιδί και έφηβος να έχει εύκολη πρόσβαση σε υπηρεσίες ψυχικής υγείας, κυρίως ποιοτικές υπηρεσίες ψυχικής υγείας. Το πρόγραμμά μας θα τρέχει για 5 χρόνια, ήδη βρισκόμαστε στον 3ο χρόνο. Βασικός στόχος μας είναι να ενδυναμώσουμε όλους τους ενήλικες που ασχολούνται με παιδιά και εφήβους, κατά κύριο λόγο τους επαγγελματίες που εργάζονται με παιδιά και εφήβους, να τους ενδυναμώσουμε με εργαλεία θεραπευτικά, αλλά να τους ενδυναμώσουμε και με τον εγγραμματισμό στην ψυχική υγεία παιδιών και εφήβων, ώστε να μπορεί να υποστηρίξουν τα παιδιά. Έχουμε και συμβουλευτικές ομάδες νέων, ακούμε δηλαδή την φωνή των νέων, για να μπορέσουμε να πάρουμε ανατροφοδότηση για τα θέματα που αφορούν τα ίδια τα παιδιά. Δεν θα μονοπολίσω, βάζω μια τελεία. Πολύ σημαντικές δραστηριότητες όλες, πάρα πολύ ουσιαστικές δραστηριότητες. Θα κρατήσω δύο πράγματα για να ξεκινήσω τη συζήτησή μας. Θα είναι μια συζήτηση ανοιχτή, θα είναι μια συζήτηση ελεύθερη. Στηριζόμαστε πάρα πολύ στις δικές σας παρατηρήσεις και επισημάνσεις. Θα υπάρχει προς το τέλος της συζήτησης ένα 10 λεπτό, 15 λεπτό με ερωτήσεις και απαντήσεις. Αλλά και όπου αισθανθείτε εσείς ότι θέλετε να τοποθετηθείτε, με μεγάλη μας χαρά. Κρατάω λοιπόν δύο πράγματα, τα οποία γυρνούν γύρω από την παρουσίαση που είχαμε νωρίτερα από τις υπεύθυνες του προγράμματος και αναφέρονται στην ενδυνάμωση, στην ψυχική υγεία και στην επικοινωνία. 3 άξονες, οι οποίοι κινούνται παράλληλα, επηρεάζονται πολλαπλώς από πολλά πράγματα, από το περιβάλλον στο οποίο διαβιούμε, από την οικογένειά μας, από τα οικονομικά πρότυπα που επικρατούν και ουσιαστικά χτίζουν σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό αυτό που αργότερα θα γίνουμε, αυτό που αργότερα θα είμαστε. Θα ήθελα να τοποθετηθούμε λίγο όλες μας πάνω στις προκλήσεις οι οποίες παρουσιάστηκαν νωρίτερα και αντιμετωπίζουν τα κορίτσια και οι νέες γυναίκες στην καθημερινότητα, ξεκινώντας με ένα ερώτημα. Μου άρεσε πολύ ο τίτλος «Αναδυόμενη ενηλικίωση». Γιατί δείχνει την εξέλιξή μας. Την εξέλιξή μας από παιδιά σε ενήλικους ανθρώπους και σε κάτι το οποίο θα καθορίσει και τους επόμενους, τις επόμενες γενιές. Αυτή η αναδυόμενη ενηλικίωση τελικά πόσο επηρεάζεται από αυτή την παρατεταμένη εφηβεία, την οποία επιβάλλουμε πολλές φορές ως κοινωνίες και ως οικογένειες στα παιδιά μας. Κυρία Μπαλίκου, ξεκινήσουμε ανάποδα. Η αναδυόμενη ενηλικίωση καταρχήν προέκυψε σαν όρος, ακριβώς γιατί βλέπαμε ότι και νομικά, αλλά και κυρίως σε επίπεδο ανάπτυξης παιδιού, ότι 18 και 1 το παιδί δεν είναι ενήλικας, ενώ 18 παρά 1 είναι έφηβος. Οπότε είχαμε βάλει ένα όριο που το χρησιμοποιούσαμε και σε νομικά ζητήματα για να πούμε ότι το παιδί αλλάζει, θα λέγαμε, κατηγορία ηλικιακή. Είναι μια ηλικία που φέρνει αρκετά δύσκολα ερωτήματα, τα οποία καλούνται οι νέοι ενήλικες καλούνται να απαντήσουν, γιατί είναι μια μετάβαση σε έναν άλλο ρόλο για τα οποία δεν είναι προετοιμασμένα.
Και δεν είναι προετοιμασμένα γιατί η εφηβεία, όπως το αναφέρατε, παρατεταμένη εφηβεία, μ' άρεσε που το άκουσα. Η αλήθεια είναι ότι δεν εξοπλίζουμε τα παιδιά με τις κατάλληλες δεξιότητες για να μπορέσουν να έρθουν αντιμέτωποι με τις δυσκολίες της ενηλικίωσης. Αυτή λοιπόν η μετάβαση που ούτως ή άλλως αναπτυξιακά βλέπουμε ότι οποιαδήποτε μετάβαση, σε οποιαδήποτε ηλικία, θέλει μια προετοιμασία. Αυτή η μετάβαση είναι μία από τις μεγαλύτερες μεταβάσεις που κάνουμε στη ζωή μας, από τις πιο δύσκολες μεταβάσεις και που καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε ζητήματα τα οποία ακόμη και μια δεκαετία μετά, να πω εγώ, δεν είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε. Έτσι όπως εξελίσσονται και αλλάζουν οι καταστάσεις, οι διαδικασίες, έχουμε πάρα πολύ δύσκολο δρόμο να διανύσουμε. Οι προκλήσεις, λοιπόν, είναι αυτές που κυρίως δεν έχουν δουλευτεί και δεν έχουν, αν θέλετε, πάρει την κατάλληλη προσοχή που θα έπρεπε να πάρουν στην κατάλληλη ηλικία. Αυτό πολύ συχνά λέμε και στην πρωτοβουλία, ότι στην παιδική ηλικία έχουμε πάρα πολλά προβλήματα, τα οποία όμως δεν αντιμετωπίζονται και τελικά οι ενδείξεις έρχονται πιο μετά. Και έρχονται τελικά σε σημείο που θέλουμε πολύ περισσότερο δρόμο για να μπορέσουμε να τις αντιμετωπίσουμε. Είναι αρκετά τα ζητήματα και νομίζω ότι ήδη καταγράφηκαν από την έρευνα, η οποία τη θεώρησε εξαιρετική, γιατί όντως έρχεται σε έναν συγχρονισμό, θα έλεγα, και με τα αποτελέσματα διεθνών ερευνών και πολλά από αυτά είναι κομμάτια που άπτονται της ψυχικής υγείας. Κυρία Αρκατσίνα. Εγώ συμφωνώ απόλυτα με όλα αυτά που ανέφερε η κυρία Μπαλίκου. Το μόνο που έχω να προσθέσω, γιατί νομίζω ότι ήταν καταπιστικότατη, είναι το γεγονός ότι πολύ συχνά έχουμε την αίσθηση ότι ωραία, στα 18 πάβεις να είσαι έφηβη, τώρα είσαι ενήλικας. Και ξαφνικά όλες οι απαιτήσεις και όλες οι υποχρεώσεις του ενήλικα, από τη μια στιγμή στην άλλη, σε συνδυασμό συχνά με την αλλαγή, το ότι φεύγω από το οικογενειακό μου περιβάλλον και βρίσκομαι μόνη, σε μια άλλη πόλη, σε ένα δικό μου σπίτι, φέρνει πάρα πολύ μεγάλη σύγχυση και ξαφνικά πρέπει να ανταποκριθούν σε τόσες ενήλικες υποχρεώσεις που κανένας δεν τους έχει προετοιμάσει προηγουμένως. Ειδικά αν λάβουμε υπόψη ότι τα 2 τελευταία χρόνια στο σχολείο είναι όλα τα πράγματα επικεντρωμένα μόνο στις εξετάσεις και δεν υπάρχει καμία προετοιμασία συναισθηματική, ψυχολογική και ακόμα και να βγάλουμε αυτό. Να ενημερωθούν τα παιδιά. Ωραία, πώς βρίσκω ένα σπίτι, πώς πληρώνω το ενοίκιό μου, τους λογαριασμούς, γιατί είναι σημαντικό να είμαι συνεπής. Θέλω να πω πρακτικά ζητήματα στα οποία τους λέμε μέσα σε ένα καλοκαίρι, από τα βγουν τα αποτελέσματα, ωραία, πάμε τώρα. Το έχεις. Στην έρευνα είχαμε το ερώτημα, θα χρειαζόσουν υποστήριξη στη μετάβαση από το σχολείο στην ενήλικη ζωή. Οι πιο πολλές απαντήσεις ήταν ότι αισθάνομαι σαν να βρίσκομαι σε μια ελεύθερη πτώση. Οπότε νομίζω ότι είναι ακριβώς αυτό, αναδυόμενοι. Δεν πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι ξαφνικά είναι ενήλικες, ωραία, οπότε θα τα κάνουν όλα και θα τα ξέρουν όλα και θα είναι και σωστά. Και χωρίς καμία υποστήριξη. Αυτό είναι που θέλω εγώ να κρατήσουμε σε αυτό. Βέβαια, αυτό και θα ήθελα και την τοποθέτηση των άλλων δύο συνομιλητριών μας, της κυρίας Καμαράτου και της κυρίας Ζούκα, όσον αφορά τα life skills. Γιατί όλο αυτό που περιγράφουμε αυτή τη στιγμή είναι τα life skills. Είναι οι ικανότητες, οι δεξιότητες που αποκτούμε να αντιμετωπίσουμε τη ζωή μας, να στήσουμε τη ζωή μας και να την αντιμετωπίσουμε με αξιοπρέπεια. Κυρία Καμαράτου. Και εγώ συμφωνώ έτσι με τις δύο προλαλήσασες. Νομίζω ότι υπάρχει και ο όρος της μετεφηβείας ουσιαστικά, ότι δεν είναι ούτε ακριβώς εφηβεία, αλλά ούτε ακριβώς ενηλικίωση. Είναι ένα μετέχμιο, αν μπορούμε να το πούμε. Και νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό, δηλαδή όλη αυτή η μετάβαση κατά κάποιο τρόπο ψυχικά αποτελεί μια κρίση για τους νέους ενήλικες, γιατί μπορεί να μην συμβαίνει ένα, ας πούμε, γεγονός το οποίο είναι μια κρίση, αλλά είναι τέτοια η πολλές φορές βίαιο πέρασμα από το προστατευτικό περιβάλλον της οικογένειας στην αυτόνομη ενήλικη ζωή, που και εκεί βλέπουμε έξαρση, ας πούμε, σε ζητήματα ψυχικής υγείας, έτσι πάρα πολλοί νέοι και νέες αισθάνονται αβοήθητοι, αισθάνονται μόνοι. Και νομίζω ότι
είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι συχνά στο λόγο μας η οικογένεια, και έτσι πρέπει να είναι ως έναν βαθμό, είναι ένα μέρος που μας προστατεύει. Προστατεύει τα παιδιά, προστατεύει τους εφήβους. Πέρα από το κομμάτι όμως της προστασίας από τους κινδύνους, είναι ζητούμενο πραγματικά και πρέπει να δοθεί, θεωρώ, περισσότερη έμφαση στο πόσο η οικογένεια φροντίζει να μεταλαμπαδεύσει, να εμπλουτίσει και να πρικήσει τα παιδιά και τους εφήβους με δεξιότητες αυτονόμησης. Δηλαδή, να μπορούν να σταθούν ως ενήλικες χωρίς την υποστήριξη του πλαισίου. Και φυσικά αυτό εξαρτάται και από τον καθένα. Δηλαδή, κάποιοι αλλάζουν, ας πούμε, περνάνε σε μια σχολή μακριά, κάποιοι ήθελαν να περάσουν κάπου και δεν περνάνε. Καλούνται να πάρουν αποφάσεις για το πού θα δουλέψω, τι θέλω να είμαι, έχω τις προσδοκίες των από πίσω, θα τις εκπληρώσω, θα τις απογοητεύσω. Έτσι, όλα αυτά τα ερωτήματα μπορεί να απαντηθούν και πιο μετά, έτσι, και τα διαπραγματευόμαστε και πιο μετά, αλλά σίγουρα θα δοθεί μια απάντηση, έτσι, σε αυτήν την ηλικία και γι' αυτό είναι και πολύ κρίσιμη. Κυρία Δούκα, σας βλέπω συμφωνείτε με έμφαση. Συμφωνώ με όλα αυτά, αλλά αυτό που έχω να πω είναι ότι ποτέ δεν ήταν βοηθητικό το πλαίσιο. Παίρνουμε τώρα αυτή τη γενιά το 2024, τα 18-25, που είναι μια ηλικία εξαιρετικά άβολη για αυτόν που τη ζει. Περνάει από υποτίθεται την εφηβεία, τελειώνει η εφηβεία. Η εφηβεία δεν τελειώνει στα 18, ποτέ δεν είμαστε η ηλικία μας, δεν αισθανόμαστε ακριβώς την ηλικία μας, ούτε ως μεγαλύτερη, ούτε ως μικρότερη. Μιλάω τώρα και την ηλικία που είμαι. Πάντοτε αισθανόμαστε υπάρχει μια απόκληση σε αυτό που αισθανόμαστε με αυτό που γράφει τουλάχιστον ημερολογιακά και χρονολογικά η ταυτότητά μας. Εξακολουθούν και είναι έφηβοι, εξακολουθούν και έχουν όλες αυτές τις ορμονικές προκλήσεις. Ζούμε σε μια κοινωνία, γιατί, κοιτάξτε, η Ελλάδα είναι εντελώς απροετοίμαστη. Και ίσα-ίσα τα τελευταία χρόνια γίνονται κάποιες προσπάθειες στο να ετοιμάσουμε τις επόμενες γενιές, αντιλαμβανόμενοι ίσως από τη δική μας την πείρα, αλλά σίγουρα από αυτό που συμβαίνει και με την έξαρση όλης αυτής της ακραίας βίας, εγκληματικότητας, αποδιοργάνωσης που συμβαίνει στην κοινωνία, ότι είναι επιτακτική ανάγκη και η εκπαίδευση μέσα στην οικογένεια, μέσα στο σχολείο, αλλά και συντεταγμένα, και νομικά και συντεταγμένα. Χωρίς αυτές τις δύο συγκλίσεις και από την μέσα προσπάθεια, αλλά και από την πλαισίωση της κοινωνίας και του νομικού και της νομικής υπόστασης πλέον της κατάστασης στην Ελλάδα, δεν μπορεί να συντελεστεί καμία αλλαγή. Άρα, νομίζω ότι αυτό στο οποίο πρέπει να σταθούμε και οι άξονες στους οποίους αναφέρεται, η ψυχική υγεία, δεν πάει χωρίς την επικοινωνία και την ενδυνάμωση. Δεν είναι τρεις διαφορετικοί άξονες. Είναι η ψυχική υγεία, η οποία υποστηρίζεται οπωσδήποτε και από την επικοινωνία και από τους σκοπέλους της επικοινωνίας, όποιοι και αν είναι αυτοί, τεχνολογική, υπαρκτή, κοινωνική, αλλά και την ενδυνάμωση, η οποία πρέπει να γίνεται. Αναφέρατε πριν πόσο σημαντικό είναι να έχετε μια γυναικεία ομάδα στο πλευρό σας, σε αυτή την ηλικία που είστε και με ό,τι έχετε καταφέρει, σε έναν χώρο ανδροκρατούμενο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ξεκινάμε λοιπόν από το μέσα μας, από ότι ο καθένας μπορεί να προσφέρει στο μικρό κοσμό του, στον εαυτό του, και πόσο μπορεί να το βγάλει προς τα έξω και να συμπαρασύρει την κοινωνία ολόκληρη προς αυτή την κατεύθυνση της ουσιαστικής αλλαγής και ουσιαστικής ενδυνάμωσης, και ιδιαίτερα σε αυτή την ηλικία που συζητάμε. Ακριβώς. Χαίρομαι πολύ που θίξατε τα θέματα αυτά. Όντως, οι άξονες αυτοί δεν είναι χωριστοί. Έρχονται να σταθούν ο ένας πάνω στον άλλον. Βεβαίως. Και βέβαια το πόσο δυνατός είναι ο κάθε άξονας είναι αυτός που θα στηρίξει και όλο το οικοδόμημα. Σωστά. Και έρχομαι λίγο σε κάτι το οποίο το περίμενα, δεν με εξέπληξε, γιατί το ζούμε καθημερινά. Στέκομαι στο έβριμα της έρευνας ότι 7 στις 10 γυναίκες υποφέρουν από το άγχος της επίδοσης. Έπρεπε να είχαν γίνει και οι έρευνες και πιο πριν, γιατί αυτό το άγχος της επίδοσης και της τελειοφυρίας και όλα αυτά είναι μια πολύ Πάμε πολύ πίσω μεγάλη. πολλές γενιές. Ακριβώς, πάνε πίσω πολλές γενιές, πάνε πίσω... Εσείς δεν το είχατε?
Συνέχεια. Ποιος δεν το είχε? Συνέχεια. Ποιος δεν Και το μάλιστα είχε? θα σταθώ λίγο στο ότι εγώ είχα ένα άγχος επίδοσης όχι μόνο απέναντι στο περιβάλλον, το εξωτερικό, το πανεπιστήμιο, τη δουλειά ή οτιδήποτε. Είχα και ένα άγχος επίδοσης σε σχέση με τη μητέρα μου, η οποία ήταν μια πολύ δραστήρια και ενεργητική αυτά γυναίκα. Λέμε, οικογένειες, Λοιπόν, αυτά, και θα τα θίξουμε στην πορεία, έτσι να πούμε και λίγο έπρεπε πιο... να ξεπεράσω κι εγώ πιο μέσα. θέματα. Αλλά τελικά η όλη υπόθεση, φτάνοντας και κάνοντας ένα δικό μου απολογισμό, είναι ότι δεν πρέπει να κοιτάμε τα πράγματα σε αυτό το ύψος ή σε αυτό το ύψος. Πρέπει να κοιτάμε τα πράγματα στο ύψος των ματιών μας. Και εκεί η εικόνα καθαρίζει. Δεν διαστρεβλώνεται. Δεν παραμορφώνεται είτε σε σμίκριση είτε σε μεγένθηση. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Αλλά αυτό το άγχος της επίδοσης, αυτή η ανάγκη να αποδείξουμε το ποιοι είμαστε, και θα μας πούν πλέον οι ειδικοί της ψυχικής υγείας, μιας και ήταν όντως μία μέρα πολύ σημαντική εχθές και ακολουθεί και μία μέρα πολύ σημαντική που συνδυάζονται αυτές οι Είναι δύο. η Παγκόσμια ημέρα κοριτσιού. Ακριβώς. Σήμερα, Και η Παγκόσμια ημέρα ψυχικής υγείας εχθές. Ναι. Για όλους. Πραγματικά. Αυτό λοιπόν το άγχος είναι κάτι το οποίο καθορίζει το πόσο γρήγορα θα βρούμε τον εαυτό μας. Θα ήθελα να μάθω τελικά πόσο εύκολο είναι μέσα από όλο αυτό που συμβαίνει, μέσα από όλο αυτό που βιώνουμε, να βρούμε, όχι γρήγορα, να βρούμε σωστά τον εαυτό μας. Κυρία Ρικατσίνα. Το άγχος, η αλήθεια είναι ότι είναι ένας παράγοντας πολύ ανασταλτικός για πάρα πολλές γυναίκες όλων των ηλικιών και για τους άντρες φυσικά. Απλά επιστημονικά εντοπίζουμε ότι τα ποσοστά είναι μεγαλύτερα στις γυναίκες. Και όσο περνάνε τα χρόνια, προστίθονται λόγοι οι οποίοι αρκούν για να εντείνουν το συναίσθημα αυτό, είτε πρόκειται για ψυχοπαθολογία, είτε όχι. Δεν είναι τυχαίο που και τα τελευταία χρόνια οι συζητήσεις και οι ερωτήσεις από εφήβους για το κομμάτι των κρίσεων πανικού αυξάνεται όλο και περισσότερο. Γιατί αρχίζουν και αναγνωρίζουν ότι δεν είναι κάτι φυσιολογικό αυτό που βιώνω, ότι έχει όνομα, ότι έχει τρόπους να αντιμετωπιστεί, ότι επανέρχεται πάρα πολλά ζητήματα, τα οποία παλιότερα δεν δίναμε σημασία. Σίγουρα λοιπόν το άγχος παίζει ρόλο στο κατά πόσο μπορούμε να βρούμε τον εαυτό μας. Όχι όμως μόνο αυτό. Αυτό που έχει πολύ μεγάλη σημασία για να μπορέσουμε να βρούμε τον εαυτό μας είναι να μπούμε σε μια διαδικασία η οποία δεν έχει αρχή και τέλος, απαραίτητα. Δεν έχει σίγουρα τέλος, διαρκεί καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής μας. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε ότι μπορεί για μια περίοδο να πηγαίνει καλά, να κάνουμε κάποια βήματα πίσω και να ξανάρθουμε. Γιατί πολλές φορές νομίζουμε ότι είναι μια διαδικασία που ή ορίζεται χρονικά ή θα πηγαίνει μόνο εκθετικά προς τα πάνω, ενώ συμβαίνουν πράγματα στη ζωή μας που μπορούν να μας γυρίσουν κάποια βήματα πίσω, ότι χρειάζεται πάρα πολύ μεγάλη προσωπική προσπάθεια για να μπορέσουμε να γνωρίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας και να ρυθμίσουμε όλα αυτά που μας δυσκολεύουν, γιατί δεν είναι μόνο το άγχος. Και φυσικά παίζει πολύ μεγάλο ρόλο και το κομμάτι της υποστήριξης που έχουμε, είτε είναι από την οικογένεια, είτε είναι από την κοινωνία, είτε είναι από το σχολείο. Αλλά αν πρέπει κάπου να εστιάσω, είναι στο ότι είναι μια διαβίου διαδικασία που θέλει πολλή προσπάθεια, πρώτα προσωπική και στη συνέχεια και συνεργατική. Κυρία Βαλίκου, πάνω σε αυτό το συγκεκριμένο κομμάτι, είδαμε λίγο από την έρευνα ότι οι νέες γυναίκες, οι νέες κοπέλες στάθηκαν λίγο ότι έχουν υψηλούς στόχους, αλλά χωρίς καθοδήγηση. Και τελικά, το να ψάχνεις να βρεις πώς θα υλοποιήσεις αυτό που ονειρεύεσαι, αλλά χωρίς την καθοδήγηση που πρέπει, πού σε οδηγεί? Δεν υπάρχει καθοδήγηση, γιατί δεν είναι ενδυναμωμένοι αυτοί που θα έπρεπε να είναι καθοδηγητές. Και νομίζω ότι η σύνδεση αυτή θα πρέπει, και συμφωνώ και με την κυρία Δούκο, ότι θα πρέπει να το δούμε λιγάκι ολιστικά. Λίγο το μικρόφωνο, να τις ακούμε καλύτερα. Δυναμώστε το λίγο. Ναι. Όχι, ναι, πέφτει το μικρόφωνο λόγω του ρούχου. Συμφωνώ ότι θα πρέπει να δούμε λίγο το ζήτημα ολιστικά, γιατί ακριβώς οι καθοδηγητές που θα έπρεπε μάλλον να έχουν το ρόλο των καθοδηγητών δεν είναι οι ίδιοι ενδυναμωμένοι. Άρα λοιπόν υπάρχει μια συνέχεια σε αυτό. Ακούσαμε και από την έρευνα, το είπαμε κι εμείς, για τους γονείς, για τους φροντιστές.
Είτε είναι η μητέρα είτε ο πατέρας, δεν θα βάλω το φίλο στην ιστορία, αλλά θα βάλω αυτούς που είναι γύρω από το περιβάλλον, δεν είχαν ενδυναμωθεί και οι ίδιοι. Άρα λοιπόν υπάρχει μια συνέχεια. Το να πάμε να ενδυναμώσουμε τα παιδιά μόνο, χωρίς να προσφέρουμε την ενδυνάμωση που χρειάζεται και το περιβάλλον, αλλά και τη συστημική ενδυνάμωση, δηλαδή ποιες είναι οι πολιτικές γενικότερα που μπορούν να στηρίξουν όλο αυτό, δεν θα μπορέσουμε να έχουμε τα κατάλληλα αποτελέσματα. Σίγουρα είναι ένας βασικός πυλώνας για να μπορούμε πλέον να μιλάμε για ευημερία των νεαρών γυναικών. Μάλιστα. Κυρία Καμαράτου, οι έντονες συναισθηματικές δυσκολίες που μπορεί να βιώνουν τα παιδιά και σε συνδυασμό προφανώς με τα περιβάλλοντα τα οποία ζουν, μπορούν να οδηγήσουν σε μία αμφισβήτηση της ίδιας της εικόνας τους, του ίδιου του σώματος και να περάσουν σε, ας το πούμε, καταστάσεις οι οποίες μπορεί να το οδηγήσουν ακόμη και σε νοσηρότητα ή θνητότητα. Ναι, βεβαίως, είναι πολύ σημαντικό έτσι, να καταλάβουμε ότι το άγχος της επίδοσης και ουσιαστικά η αξία που δίνουμε στον εαυτό μας, η αίσθηση που έχουμε για τον εαυτό μας και άρα και για το σώμα μας, γιατί ο εαυτός είναι σώμα, είναι κάτι το οποίο έχει τις ρίζες του πολύ πίσω, ας πούμε, στην διαμόρφωση της προσωπικότητάς μας και ουσιαστικά αποκτάμε αυτή την αίσθηση από την επαφή που έχουμε με τον κόσμο. Δηλαδή, όταν ένα μωρό έρθει σε επαφή με την οικογένειά του, με τη μητέρα του, ανάλογα με το βλέμμα που θα έχουν οι άλλοι ως προς εμάς, αν είμαστε δηλαδή όμορφοι, άξιοι, σημαντικοί, επιθυμητοί, από τον τρόπο που θα ανταποκριθούν σε αυτά που θέλουμε, θα είναι στερητικοί, τιμωρητικοί, υπεραπολαυσιακοί. Δηλαδή, αποκτούμε έτσι μια αίσθηση για εμάς, για το σώμα μας, για τις ανάγκες μας, για το πόσο αξίζουμε να προχωρήσουμε, έτσι. Και αποκτούμε είτε μια αίσθηση, ας πούμε, ασφάλειας, σταθερότητας για τον εαυτό και για τον κόσμο, είτε μια αίσθηση ανεπάρκειας, μια, ας πούμε, συνεχή ανικανότητα απόλαυσης, έτσι, ένα ανικανοποίητο ότι υπάρχει ένα ιδεώδες, ας πούμε, το οποίο πρέπει να το φτάσω και συνεχώς υστερώ στο να το φτάσω, γιατί το ιδεώδες είναι μέσα μας. Δεν είναι αντικειμενικό, δεν είναι στην εικόνα ούτε του σώματος, ούτε των βαθμών, ούτε πουθενά. Είναι αυτή η ανεπάρκεια του κυνηγάω, το οποίο είναι ένα μοτίβο έτσι πολύ ισχυρό στις κοπέλες που έχουν κάποια διάγνωση διαταραχής πρόσληψης τροφής, είναι ένα από τα πολύ χαρακτηριστικά και είναι και μάλιστα ένα στοιχείο που εμένει, δηλαδή μπορεί τα συμπτώματα να υποχωρήσουν, έτσι, μπορεί να υπάρχει επανένταξη της τροφής, ας πούμε, η μείωση των κιλών, αλλά αυτή η αίσθηση της ανεπάρκειας, ας πούμε, είναι κάτι το οποίο χρειάζεται έτσι... Συνεχίζει. Ναι, είναι πολλή δουλειά και όντως η διαταραχή πρόσληψης τροφής είναι εκεί που βγαίνει, έτσι, το σώμα είναι κάτι που ακουμπάμε, που μπορούμε να κουμπίσουμε πάνω αυτή την εσωτερική ανεπάρκεια που μπορεί να βιώνουν οι κοπέλες αυτές και τα αγόρια φυσικά. Κυρία Δούκα, ορμόμενη από κάτι που μου είπατε, ότι με γνωρίζετε αλλά δεν με ξέρετε. Και ήταν πάρα πολύ σωστό αυτό, γιατί γνωριζόμαστε για πρώτη φορά, ελπίζω να σας μάθω κιόλας. Κι εγώ. Λοιπόν, πόσο σημαντικό είναι τελικά αυτό να το ξεκαθαρίσουμε μέσα μας. Δηλαδή, έχουμε πάντα μία εικόνα, θέλουμε να έχουμε μία εικόνα του εαυτού μας στους άλλους. Αλλά τελικά είναι πολύ σημαντικό να μας ξέρουν όλοι ή απλά να μας γνωρίζουν και να χρειάζεται να ξέρουμε μόνο εμείς τον εαυτό μας. Ωραία ερώτηση. Δεν ξέρω την απάντηση. Θέλω να πω ότι δεν ξέρω αν υπάρχει, για να είμαι πιο σαφής, δεν ξέρω αν υπάρχει μία απάντηση. Μακάρι αυτά που ήξερα, τουλάχιστον τώρα, και την εικόνα που ξέρω για τον εαυτό μου στα 50 μου χρόνια, να την είχα σε αυτήν την ηλικία.
είναι ανέφικτο. Όλο αυτό που συζητάμε τώρα είναι ανέφικτο. Η ηλικία είναι είναι ένα πολύ μεγάλο δώρο. Το να ζεις σε αυτόν τον κόσμο είναι ένα πολύ μεγάλο δώρο, εκτός όλων των άλλων και για το γεγονός ότι γνωρίζεις τον πιο σημαντικό άνθρωπο στη ζωή σου, τον εαυτό σου. Το οποίο δεν μπορεί να το έχεις όταν είσαι στα 18, ούτε στα 25, ούτε στα 30, ούτε στα 40. Υπάρχει μια διαρκής γνωριμία. Αυτό που κάνουμε εμείς σήμερα εδώ είναι κάτι που θα μας προχωρήσει. Δεν το είχαμε χθες, ούτε πριν από μία ώρα, πριν ξεκινήσουμε. Και αυτό είναι το μεγαλείο της ζωής, τελικά. Είναι πολύ σημαντικό να ψυχαναλυόμαστε. Εμένα ήρθε στη ζωή μου η ψυχοθεραπεία μετά από ένα μεγάλο τραυματικό γεγονός στα 19 μου. Έπασχα από τα 15 μου όμως από ανορεξία. Κανένας δεν μου είχε πει ότι πρέπει να πάω σε ψυχολόγο, σε ψυχίατρο, σε παιδοψυχίατρο, γιατί παιδοψυχιάτρους χρειαζόμαστε, έτσι, για την διάγνωση αυτών των ασθενειών. Αντιμετωπίστηκε η ανορεξία μου σαν κάτι που, σαν μια σύσταση, φάει λίγο παραπάνω, πάρε και μερικές ορμόνες, μέγα λάθος, που ακόμη γίνεται. Και μπήκε η ψυχανάλυση, μπήκε η ψυχοθεραπεία στη ζωή μου και αργότερα η ψυχανάλυση εξαιτίας κάποιου άλλου τραυματικού γεγονότος που δεν μπορούσα να με αφήσει εκτός. Και άρχισα να καταλαβαίνω τον εαυτό μου στα 19, 20. Από την ανορεξία, από τις διαταραχές πρόσβασης τροφής, γιατί μετά πέρασα στη βουλημία, τελείωσα, ξεμπέρδεψα στα 25-26. Αλλά όπως είπε και η Ειρήνη, όλα αυτά είναι ένα πράγμα που γράφεται στο σώμα η βελτίωση, η ίαση, αλλά η ψυχή, το μυαλό εξακολουθεί και είναι πάντοτε σε βάσανα τέτοιου είδους αποδοχής και αυτοεκτίμησης. Δεν ξέρω, τώρα πια δεν με απασχολεί τόσο πολύ τι σκέφτεται ο άλλος για μένα, αλλά έχω φτάσει και σε αυτή την ηλικία. Ωστόσο, προσπαθώ να διακρίνω πάντοτε τους ανθρώπους που μου ταιριάζουν, την ενέργειά τους, να τίνω το χέρι και να βοηθώ όλους όσοι μου το ζητήσουν και να είμαι παρούσα στη ζωή μου και στους ανθρώπους που μέσα από τις δράσεις μου και μέσα από τη ζωή μου οφείλω να καθοδηγήσω. Είτε αυτό είναι το παιδί μου, είτε τα παιδιά που έχω γύρω μου, είτε τους ανθρώπους στην ανάσα, είτε καλή ώρα εσάς στο υπέροχο κοινό σήμερα. Μάλιστα. Εκβαθέων η εξομολόγηση. Και νομίζω ότι τελικά το σημαντικό είναι να αγαπάμε εμείς και να αρέσουμε εμείς τον εαυτό μας. Αυτό είναι το σημαντικότερο, αλλά είναι μια κατάκτηση, ό,τι και να πούμε τώρα εδώ, σε αυτές τις ηλικίες, τις υπέροχες που είστε. Θα το δείτε μπροστά σας. Το σημαντικότερο είναι να μην χάσετε χρόνο κάνοντας κακό στον εαυτό σας και υπονομεύοντας όλα αυτά που θα μπορούσατε να κάνετε και να κατακτήσετε, που θα τα κατακτήσετε εν καιρό. Μπορεί να μην τα καταφέρετε τώρα, σε αυτή τη φάση που είστε. Θα τα καταφέρετε όμως εν καιρό. Αυτό προσπαθούμε να σας πούμε, όσο μπορούμε. Καταπληκτικό. Ευχαριστούμε. Και στέκομαι λίγο στο γεγονός ότι στο ακροατήριο σήμερα δεν είναι μόνο νέες κοπέλες, είναι μαμάδες, είναι δασκάλες, καθηγήτριες, είναι όλο αυτό που είμαστε καθημερινά στη ζωή μας. Διαφορετικά καπέλα, διαφορετικοί ρόλοι, διαφορετικές στιγμές. Η οικογένεια, το στενό περιβάλλον, είναι αυτό το οποίο θα μας βοηθήσει να χαράξουμε έναν δρόμο ή θα μας κλείσει πολύ συχνά το δρόμο. Και θα πρέπει να βρούμε τη δύναμη να ανοίξουμε εμείς αυτό το δρόμο, αυτό το εμπόδιο, να σπάσουμε αυτό το εμπόδιο. Πόσο εύκολο είναι να μπορέσουμε να διαγνώσουμε ως μαμάδες, ως συνάδελφοι, ως εκπαιδευτικοί και να διαχειριστούμε τυχόν προβλήματα που θα δούμε μπροστά μας. Αφού ολοκληρώσετε τις τοποθετήσεις σας πάνω σε αυτό, θα ήθελα να καλέσω για μια πολύ μικρή, σύντομη
τοποθέτηση και μια καθηγήτρια από το 49ο Γυμνάσιο Αθηνών, την κυρία Κατερίνα Κανέλο, η οποία θα μας πει και η ίδια πώς βλέπει τα πράγματα. Στέκομαι λίγο στο ρόλο της οικογένειας πρωτίστως, γιατί από εκεί ξεκινάνε όλα. Εκεί ξεκινούν και εκεί καταλήγουν, κατά κάποιο τρόπο. Μήπως τελικά αυτή η τελειομανία που έχουμε ως γονείς, και το λέω τελειομανία γιατί το να προσπαθείς να πεις στο παιδί σου ότι όλα είναι καλά, όλα είναι μια χαρά, όλα είναι ρόδινα, όλα είναι στη σφαίρα του ιδανικού, δημιουργεί μεγαλύτερα προβλήματα. Ρίχνει το παιδί σε ένα τούνελ, από το οποίο δεν μπορεί να βγει, γιατί συνειδητοποιεί ότι δεν είναι όλα τέλεια, δεν είναι όλα υπέροχα, δεν είναι όλα ρόδινα και πρέπει να τα αντιμετωπίσω. Στερώντας του όμως τη δυνατότητα να συζητήσει, να διαλεχθεί μαζί μας, γιατί θεωρεί ότι αν καταστρέψει την εικόνα μας ως γονείς, αν μας αποδομήσει, θα χάσει το comfort zone, θα χάσει αυτή τη δικλείδα ασφαλείας που έχει σε αυτόν τον κόσμο. Μήπως τελικά κάνουμε χειρότερο κακό στα παιδιά μας όταν δεν τους λέμε την αλήθεια για το τι γίνεται, τι είμαστε, ποιοι είμαστε, ποια είναι τα προβλήματά μας και ότι κι εμείς κάποτε ήμασταν στη θέση τους. Κυρία Βαλίκου, προβληματισμένη σας βλέπω. Θέσατε δύο ερωτήματα γι' αυτό. Το ένα είναι πώς βρίσκουμε τις δυσκολίες, είπατε στην αρχή, και το δεύτερο είναι τι είναι αυτό που τελικά φέρνουμε εμείς τα παιδιά μας. Να πω ότι η συζήτηση και η επικοινωνία, να επανέλθω πάλι στο σημαντικό κομμάτι της επικοινωνίας, που όλες και οι ψυχοθεραπείες που ξεκινάμε σε οποιαδήποτε προσέγγιση και να είμαστε ως θεραπευόμενοι, το πρώτο πράγμα που δουλεύουμε είναι το επικοινωνιακό. Πώς θα επικοινωνήσουμε αυτό το οποίο θέλουμε να επικοινωνήσουμε και κυρίως το συναίσθημά μας. Ένα σημαντικό λοιπόν κομμάτι είναι η ίδια η οικογένεια να μπορεί να επικοινωνήσει το δικό της κομμάτι, ο ίδιος ο φροντιστής να επικοινωνήσει το δικό του κομμάτι στο παιδί. Δεν είναι εύκολο ο γονέας να αναγνωρίσει τις δυσκολίες και δεν είναι εύκολο γιατί ο γονέας μπορεί να φέρει και ο ίδιος δυσκολίες. Και οι δυσκολίες του να είναι ένα εμπόδιο σε αυτό που θέλει να δει στο παιδί του. Μια καταθλιπτική μαμά δεν θα δει τη δυσκολία του παιδιού της. Άρα λοιπόν επανέρχομαι στο ότι οι ίδιοι φροντιστές θα πρέπει πρώτα να φροντιστούν. Οι δυσκολίες που μπορεί να φέρει ένα παιδί, καταρχήν επειδή κανένας γονέας δεν είναι και επαγγελματίας ψυχικής υγείας, δεν ζητάμε, δεν μπορεί να κάνει τη διάγνωση μιας δυσκολίας, μπορεί όμως να καταλάβει ότι κάτι έχει αλλάξει στο παιδί του, κάτι έχει αλλάξει στην καθημερινότητά του. Αυτό λοιπόν που θέλουμε από τον γονέα και τον φροντιστή να είναι παρατηρητικός. Τι σημαίνει παρατηρητικός? Ακούω πάρα πολύ συχνά, δούλευα αρκετά χρόνια στο Σισμανόγλιο, στην παιδοψυχιατρική κλινική, άκουγα πολύ συχνά παιδιά που ερχόντουσαν με αυτόν τον τραυματισμό, ότι είχε μπει το παιδί στην εφηβεία και θεωρούσε ότι από μόνος είναι κομμάτι της εφηβείας. Έχουμε λιγάκι δαιμονοποιήσει λίγο την εφηβεία και τώρα και με τη βία που ακούμε γενικότερα τη δαιμονοποιούμε ακόμα περισσότερο, ενώ η εφηβεία είναι μια πολύ ωραία ηλικία και είναι και μια δεύτερη ευκαιρία στη ζωή μας για να διορθώσουμε, αν θέλετε, εντός εισαγωγικών, διάφορες δυσκολίες που περάσαμε σε μικρότερη ηλικία. Δεν είναι λοιπόν κομμάτια που μπαίνουν μέσα σε ένα ηλικιακό φάσμα, είναι δυσκολίες που μπορεί να προκύπτουν. Πρέπει λοιπόν να παρατηρούμε την καθημερινότητα του παιδιού, τι αλλάζει στην καθημερινότητά του, αν αλλάζει κάτι σε ένταση, αν αλλάζει κάτι σε συχνότητα, αν αλλάζει κάτι στη λειτουργικότητά του. Και ένα βασικό κομμάτι, μιας και έχετε μια εκπαιδευτικό, που νομίζω ότι είναι η κοινότητα στην οποία και εμείς στα πρωτοβουλία στοχεύουμε πάρα πολύ. Τα παιδιά περνάνε πολύ χρόνο στο σχολείο. Οι εκπαιδευτικοί είναι άνθρωποι που πολλές φορές τα παιδιά τους εμπιστεύονται περισσότερο από τους φροντιστές τους και είναι οι άνθρωποι που πρωτογενώς μπορούν να γνωρίσουν δυσκολίες. Άρα λοιπόν ένας γονέας φροντιστής, πέρα από την παρατήρηση στο παιδί του, θα πρέπει να συνεργάζεται και με τους εκπαιδευτικούς στο σχολείο που πηγαίνει το παιδί. Γιατί αυτοί μπορούν να μεταφέρουν πολύ ωραίες πληροφορίες. Κυρία Ρικατσίνα, μέσα από το πρόγραμμα, όπως έτρεξε, πόσο εύκολο είναι τα ίδια τα παιδιά, ειδικά όσα δούλεψαν σε ένα επίπεδο leadership, δηλαδή να καθοδηγήσουν τα νεότερα παιδιά, τα συνομιλικά τους, πόσο εύκολο είναι τα ίδια τα παιδιά να μπουν σε αυτή την παρατηρητική θέση και να
εντοπίσουν και να βοηθήσουν σε ένα δεύτερο βαθμό ή να συζητήσουν με τους εκπαιδευτικούς και πιθανώς με τους μεγαλύτερους ηλικία, με τους ενήλικες, αυτά τα θέματα. Συχνά η διαδικασία είναι αποκαλυπτική. Γιατί όταν έρχονται σε επαφή με τις έφηβες και ακούνε αυτά που έχουν βιώσει, πολύ συχνά ή τα συνειδητοποιούν εκείνη τη στιγμή και λένε ότι «Όπα, το έχω ζήσει κι εγώ αυτό» και αυτό συνδέεται με εκείνο και γίνεται μια διαδικασία στο μυαλό τους αποκαλυπτική, είτε βρίσκονται σε μια διαδικασία που σε συνδυασμό με την εκπαίδευση που λαμβάνουν και από εμάς τη 16ωρη έχουν ήδη μπει σε αυτό το σκεπτικό, να αναγνωρίζουν πράγματα σε αυτές, να τα ξέρουν ήδη, οπότε να τα βλέπουν ακόμη πιο εύκολα να καθευτίζονται μπροστά τους. Επομένως, για τις 18-25 λειτουργεί με δύο τρόπους πολύ καλά το κομμάτι αυτό. Και στο να αναγνωρίσουν στις έφηβες και να εντοπίσουν πράγματα που ενδεχομένως οι ίδιες ή το περιβάλλον, το οικογενειακό εκπαιδευτικό δεν έχει ανακαλύψει, αλλά και να λειτουργήσει και για τον εαυτό τους αποκαλυπτικά. Από την άλλη, και για τις έφηβες, ακούγοντας κορίτσια που δεν είναι της παρέας τους, που είναι από άλλα σχολεία, που ενδεχομένως έχουν άλλες προσλαμβάνουσες, άλλες εμπειρίες κτλ. Πάλι ανακαλύπτουν πόσα κοινά έχουν, πώς τελικά αυτό που σκέφτονταν δεν ήταν μόνες. Γιατί πολύ συχνά όταν βιώνουμε κάτι νομίζουμε ότι μόνο εμείς το βιώνουμε αυτό και μάλιστα σε τόσο μεγάλη ένταση. Και όταν έρθει κάποιος και μας πει ότι ξέρεις κάτι, κι εγώ αισθάνομαι έτσι, ξαφνικά αυτό πέρα από λυτρωτικό είναι και πάρα πολύ καλό για να μας βοηθήσει να καταλάβουμε τι είναι αυτό που βιώνουμε και γιατί. Οπότε και για τις δύο πλευρές είναι πολύ βοηθητικό στο να καταλάβουν και να εντοπίσουν ακόμη καλύτερα τις δυσκολίες. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό να αναφέρουμε ότι, όπως ανέφερε και η κυρία Μπαλίκου, πολύ συχνά τα παιδιά απευθύνονται στους εκπαιδευτικούς για δυσκολίες. Δεν πηγαίνουν στους γονείς. Ακόμη πιο συχνά πηγαίνουν στους συμμαθητές και στις μαθήτριές τους. Και εκμυστηρεύονται εκεί πολλά πράγματα, είτε για πράγματα που συμβαίνουν εντός του σπιτιού, είτε για τα ίδια τα άτομα. Μάλιστα, μας είχε κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση ότι ακόμη και σε οικογένειες όπου οι γονείς είναι ενημερωμένοι, έχουν εντοπίσει κάποια ψυχοπαθολογία στο παιδί, έχουν απευθυνθεί σε ειδικό ψυχικής υγείας, το παιδί παρακολουθείται, το παιδί στο ψυχικό υγείας λέει ψέματα και την πραγματικότητα τη λέει στο φίλο και στη φίλη. Είχαμε περιπτώσεις κοριτσιών οι οποίες για πρώτη φορά εκμυστηρεύτηκαν σε αυτές τις ομάδες του προγράμματος ότι αυτοτραυματίζονται, ενώ παρακολουθούνταν από ειδικούς. Και όταν ρωτήθηκαν αν αυτό το έχουν μοιραστεί με κάποιον, είχαν απαντήσει όχι. Οπότε, γι' αυτό είναι και πάρα πολύ σημαντικό και το εκπαιδευτικό περιβάλλον και οι σχέσεις μεταξύ των εφήβων και φυσικά η οικογένεια. Μάλιστα. Και στέκομαι... Να προσθέσω ότι όντως στον αυτοτραυματισμό είναι εκεί που πάμε πάντα το απόρριτο. Και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι το οποίο το γνωρίζουν. Λέμε ότι όταν είναι να κάνεις κακό στον εαυτό σου ή σε τρίτους ή δέχεσαι κακό, εκεί σπάμε το απόρριτο σε επαγγελματίες ψυχικής υγείας. Οπότε λογικό να στρέφονται στους... Ναι, πλέον είναι θέμα ζωής θανάτου. Είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να αντιμετωπιστεί και με ένα διαφορετικό τρόπο και νομικά, ας το πούμε έτσι. Πριν φτάσει όμως κανείς στον αυτοτραυματισμό, αυτοτραυματισμός κατά κάποιο τρόπο είναι και το να αποστερείς τον οργανισμό σου από την ενέργεια που χρειάζεται. Πόσο δύσκολο είναι για τους γονείς να συνειδητοποιήσουν ότι το παιδί έχει μία διατροφική διαταραχή και πρέπει να αντιμετωπιστεί και με όρους ψυχολογίας. Στέκομαι σε αυτό που είπε νωρίτερα η κυρία Δούκα, ότι όταν η ίδια το αντιμετώπισε, της είπανε φάει λίγο παραπάνω και πάρε και ορμόνες. Δηλαδή, μια πολύ γρήγορη, να το πω έτσι, αντιμετώπιση του θέματος, του ίδιου του θέματος. Που όμως ήταν πραγματικότητα για δεκαετίες στην Ελλάδα και συνεχίζει να είναι. Ναι. Ακόμα υπάρχουν άνθρωποι που δεν ξέρουν πώς να τις χειριστούν αυτές τις αρρώστιες. Και πώς μπορεί να συνεργαστεί και το σχολείο, συγγνώμη που σας διακόπτω, αλλά πώς μπορεί να συνεργαστεί και το σχολείο με αυτό, πώς μπορούν να υποστηρίξουν... που κάνουμε τις δράσεις και στα ακριβώς, σχολεία. Ναι, πώς μπορούν να υποστηρίξουν και οι φίλες, ο περίγυρος, η ομάδα. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, σίγουρα ο ρόλος της οικογένειας είναι καθοριστικός γενικά για την
ψυχική υγεία. Υπάρχουν και συγκεκριμένες έρευνες, ωστόσο, που αφορούν τις διαταραχές πρόσληψης τροφής. Έτσι, και ουσιαστικά εμείς και στην Ανάσα, αλλά και υποστηρίζεται και βιβλιογραφικά, έτσι, γι' αυτό, οι διαταραχές πρόσληψης τροφής είναι ένα σύμπτωμα το οποίο φαίνεται ότι όσο παράξενο και να ακούγεται σε κάποιον εξωτερικό και όσο αυτοκαταστροφικό, ας πούμε, και είναι, μπορεί να ακούγεται σε κάποιον εξωτερικό, στην ουσία βλέπουμε πολλές φορές ότι το σύμπτωμα στηρίζει ολόκληρο το σύστημα της οικογένειας. Δηλαδή, μπορεί ένα άτομο για τους δικούς του προσωπικούς λόγους, έτσι, για διάφορους, είτε γιατί είχε, ας πούμε, κάποια προσωπικά χαρακτηριστικά, κάποια παραπάνω κιλά, είτε για διάφορους λόγους, επιλέχθηκε εντός εισαγωγικών ασυνείδητα, εννοούμε, από το σύστημα για να εκφράσει αυτή την παθολογία, δηλαδή να είναι αυτό που θα φέρει το σύμπτωμα. Αυτό δεν σημαίνει ότι αυτό έγινε εν κενό. Έγινε, ας πούμε, ενώ όλα τα υπόλοιπα μέλη λειτουργούν καλά, επικοινωνούν καλά, επιλύουν τις συγκρούσεις. Έτσι δεν υπάρχει αυτό. Όλες οι διαταραχές, ψυχικές διαταραχές, δημιουργούνται σε ένα σύστημα και κάποιες τις υποστηρίζουν. Γι' αυτό βλέπουμε και πολλές φορές στην Ανάσα, καταρχάς, ειδικά για τους εφήβους και σε ορισμένες περιπτώσεις όταν ενήλικες συνεχίζουν και μένουν με την οικογένεια, βλέπουμε και τους γονείς. Είναι υποχρεωτικό οι γονείς να μπουν τουλάχιστον σε συμβουλευτική και πολλές φορές, εφόσον το κρίνουν και οι ειδικοί, και σε οικογενειακή θεραπεία, προκειμένου να γίνουν οι ίδιοι, να καθοδηγήσουν οι ίδιοι τη διαδικασία θεραπείας των εφήβων και να γίνουν φορείς της αλλαγής, να υπάρξουν αυτές οι διευκολυντικές διαδικασίες που χρειάζεται, έτσι ώστε το άτομο να μπορέσει να στραφεί προς την υγεία, να ακούσει τις επιθυμίες του, να έρθει σε επαφή. Τώρα, είπατε πόσο εύκολο είναι να το αντιληφθούν οι γονείς. Εξαρτάται. Η αλήθεια είναι ότι είναι σχετικά δύσκολο και γιατί μπλέκονται δικά τους, έτσι, προσωπικά ζητήματα του παρελθόντος. Είναι πάρα πολύ συχνό και οι ίδιοι να έχουν κάτι αντίστοιχο, έτσι, που μπορεί να μην εκφράστηκε, ας πούμε, στο επίπεδο μιας διαταραχής, αλλά θυμάμαι έτσι και πολλούς γονείς, θυμάμαι μια μαμά να μου λέει ότι μου μπούκωναν, ας πούμε, το φαγητό το βράδυ και δεν μπορούσα να το φάω, μου έλεγαν, μου το μπούκωναν και κοιμόμουν με το φαγητό στο στόμα. Έτσι. Δηλαδή, υπάρχουν τέτοιες ιστορίες που βλέπουμε ότι περνάνε από γενιά σε γενιά μέχρι να φτάσει ένα άτομο να εκφράσει κάτι. Η αλήθεια είναι ότι οι γονείς έρχονται σε εμάς με πολύ μεγάλη ανησυχία, έτσι, με δυσφορία και πολλές φορές βιάζονται να το προσπεράσουν, να πούν ότι ξεπεράστηκε. Ειδικά, εντάξει, η ανορεξία είναι και μια διαταραχή που δεν αφήνει και πολλά περιθώρια, αλλά σε άλλες διαταραχές πρόσληψης τροφής, όπως η βουλημία, που διατηρείται ένα κανονικό σωματικό βάρος, πολύ εύκολα οι γονείς θα πούνε δεν κάνει εμετούς πια. Ενώ μπορεί να μην ισχύει. Μπορεί να μην ισχύει αυτό. Ναι, αλλά παρόλα αυτά, ενώ είναι σημαντικός ο ρόλος της οικογένειας, νομίζω ότι δεν πρέπει να φτάσουμε, ας πούμε, και να την δαιμονοποιήσουμε κατά κάποιο τρόπο και να τη θεωρήσουμε υπεύθυνη για όλα τα δεινά. Και θα ήθελα να αναφέρω έτσι τα λόγια του Winnicott, ότι χρειαζόμαστε απλά μια αρκετά καλή μητέρα, όχι μια τέλεια μητέρα. Δεν υπάρχει μια τέλεια μητέρα. Υπάρχουν μητέρες που έχουν ελλείψεις και έχουμε και εμείς ελλείψεις και θα έχουμε όλοι. Και εκεί είναι και ο ρόλος των άλλων, του σχολείου που είπατε. Βλέπουμε παιδιά που μπορεί να προέρχονται από πολύ νοσηρά, έτσι, περιβάλλοντα και να έχουν, έτσι, έχουν μια πολύ καλή πορεία επειδή βρέθηκε μια εκπαιδευτικός να τα φροντίσει. Και πραγματικά να πω αυτό και να κλείσω, ότι πολλές φορές ας μην ξεχνάμε ότι χρειαζόμαστε λίγες ακτίνες φωτός για να ανθίσουμε. Χρειαζόμαστε να λουζόμαστε συνέχεια από τον ήλιο. Ακόμα και αυτό το λίγο μπορεί για ένα παιδί που δυσκολεύεται να είναι σημαντικό. Και να πω ότι γι' αυτό το λόγο και η Ανάσα προσπαθεί να κάνει και ένα έργο πέρα από το καθαρά θεραπευτικό, να κάνει και ένα έργο παρέμβαση στην κοινότητα, με ενημέρωση στα σχολεία, έτσι, ενημέρωση των καθηγητών για τις διαταραχές πρόσληψης τροφής, των συνομιλίκων, έτσι, να γνωρίζουν, προκειμένου να μπορούν να κινητοποιηθούν. Πολλά σχολεία. Πια από την 5η Δημοτικού, γιατί έχει κατέβει πολύ ο μέσος όρος έναρξης των ασθενειών αυτών και είναι από τις κύριες δράσεις μας.
η ενημέρωση στα σχολεία. Σε εκπαιδευτικούς ζητάμε πάντοτε να είναι οι εκπαιδευτικοί εκεί και ζητάμε να είναι και ψυχολόγοι των σχολείων, ακόμα και αν δεν είναι η μέρα τους, γιατί κάνουν rotation. Να. Και στέκομαι λίγο σε αυτό που είπε η κυρία Καμαράτου, κυρία Δούγκα, για να πούμε λίγο το θέμα της τελειότητας. Δηλαδή, αυτό που είπε η κυρία Καμαράτου, ότι δεν χρειάζεται να έχεις μια τέλεια μητέρα, αρκεί να έχεις μια καλή μητέρα. Ωραίο είναι αυτό. Δεν χρειάζεται να έχεις ένα τέλειο εκπαιδευτικό, αρκεί αυτός ο εκπαιδευτικός να σε ακούει και να μπορεί να σε προσεγγίσει. Θα μας τα πει σε λίγο και η εκπαιδευτικός μας. Πραγματικά δεν χρειάζεται να πείσουμε τους εαυτούς μας ότι είμαστε οι τέλειοι ή ότι κυνηγάμε το τέλειο. Το είπαμε και νωρίτερα, το αναφέραμε. Νομίζω ότι με αυτό μάλλον θα είναι το μότο αυτού του πάνελ, ότι κανείς δεν είναι τέλειος, αλλά όλοι έχουμε να δώσουμε κάτι και να προσφέρουμε κάτι. Αρκεί οι άλλοι να θέλουν να ακούσουν. Και έρχομαι λίγο λοιπόν στην περίφημη εικόνα στα social media, στα μέσα ενημέρωσης, στη βιομηχανία της διασκέδασης, η οποία βγάζει ένα τέλειο πρότυπο. Ναι. Πολύ δύσκολα τσαλακώνεται αυτό. Βλέπουμε τα νεαρά κορίτσια πλέον να προσπαθούν να περάσουν την εικόνα που βλέπουν καθημερινά, σκρολάροντας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, στο Instagram, στο TikTok, στο Facebook ή οποιοδήποτε. Το Facebook είναι και λίγο μεγαλύτερες. Αλλά εντάξει, είναι μια εικόνα. Είναι μια εικόνα η οποία σου λέει πόσο τέλεια είμαι, πόσο τέλεια είναι η ζωή μου, τα καλοκαιρινά αισθαντανέ στις παραλίες, τα νύχια, τα οποία είναι πολύ ωραία και κάποια πολύ πρωτότυπα, αλλά τελικά είναι η εικόνα αυτή. Είναι η εικόνα μας. Είναι. Όχι. Σίγουρα όχι. Δεν είναι η εικόνα μας. Και αυτό που είπατε, ναι. Συνοψίζοντας, γιατί ξέρετε κάτι, ούτε ειδικοί είμαστε, ούτε μπορούμε να πούμε, εγώ δηλαδή προσωπικά δεν μπορώ να πω, μπορώ να μιλήσω μόνο από τη δική μου πλευρά, αυτά που παρατηρώ, αυτά που αντιλαμβάνομαι ερχόμενοι σε επαφή ευτυχώς με πολλούς ανθρώπους διαφόρων ηλικιών. Ναι, ζούμε σε μια εποχή πανικού και τεράστιας ταχύτητας που ουσιαστικά σκρολάρουμε τη ζωή, δεν τη ζούμε. Τη ζωή θα τη ζήσουμε όταν σταματήσουμε να σκρολάρουμε και να πηγαίνουμε από τη μία εύκολη εικόνα τελειότητας στην άλλη. Από τα μεγαλύτερα μου μελήματα, έχοντας και ένα κορίτσι, ένα παιδί 8,5 χρονών, που με παρακολουθεί με το μικροσκόπιο, γιατί αυτό που λέμε, πάλι το συνοψίζω, τα παιδιά δεν βλέπουν τι τους λέμε και τι κάνουμε, βλέπουν ποιοι είμαστε. Έτσι, και όταν αυτά που κάνουμε και λέμε έρχονται σε αντίθεση με αυτά που είμαστε, τα παιδιά έρχονται σε μία σύγχυση, πάντα αντιλαμβάνονται το gap, το κενό, και τελικά μπερδεύονται παραπάνω και έχουν μεγαλύτερα και περισσότερα ερωτηματικά μεγαλώνοντας. Άρα αυτό που προσπαθώ να λέω στην κόρη μου και σε όλα τα παιδιά και σε όλους τους ανθρώπους είναι να μένει κάπου, να σκέφτεται, να σταματάει κάπως τη ζωή, να σταματάει κάπως την εικόνα, να συγκεντρώνεται σε αυτό και να ασκεί τη δική της κριτική πάνω σε αυτό και να το συζητάμε μετά. Δηλαδή, γιατί σ' αρέσουν αυτά, μου λέει, μαμά, πότε θα κάνω νύχια εγώ μεγάλα. Της λέω, παιδί μου, όταν θα πας, ξέρω εγώ, της λέω 14, 15, θα μπορώ να τα κάνω όσο μεγάλα θέλω. Της λέω, θα το συζητήσουμε τώρα. Τώρα, θα το συζητήσουμε όταν έρθει η ώρα. Τώρα τι κάνεις. Προσπαθώ πάντοτε να την επαναφέρω στο τώρα και στο εδώ. Γιατί αυτό είναι το πιο σημαντικό, να ορίζουμε τους εαυτούς μας στο τώρα και στο εδώ. Να μην σκρολάρουμε, να μην πηγαίνουμε με ταχύτητα μεγαλύτερη από αυτή που αντέχει ο εγκέφαλός μας, οι σκέψεις μας και τα συναισθήματά μας περισσότερο αντέχουν να έχουν. Για μένα, η όλη στάση μας απέναντι στη ζωή, είτε είμαστε οι ίδιοι με τους εαυτούς μας, είτε είμαστε φροντιστές κάποιων ανθρώπων, συνοψίζεται στην καλή παρατήρηση, πάντοτε με σεβασμό,
Στην ενσυναίσθηση έρχομαι στα παπούτσια σου. Έρχομαι στα παπούτσια σου, μικρό παιδί 8,5 χρονών. Έρχομαι στα παπούτσια σου, 18χρονο αγόρι που παλεύεις να βρεις που είναι η μίσος στο γυμναστήριο και πόσα σκευάσματα θα πάρεις από αυτά που σου δίνουνε και δεν ξέρεις τι είναι. Έρχομαι στα παπούτσια σου, 25 χρονών, που έχεις τελειώσει το πανεπιστήμιο και βρίσκεσαι μπροστά σε μια αδυσόπιτη. Πού θα βρω εργασία, όλα αυτά που έχω μάθει και για τα οποία έχω μοχθήσει και έχω εφόδια και έχω κάνει, πού θα τα ξεδιπλώσω, πού θα μπορώ να τα κάνω. Έρχομαι στα παπούτσια σου, 30 χρονών, 35, που έχεις μια δουλειά που κάπως δεν σου αρέσει, που έχεις την πίεση να κάνεις παιδιά, να αυτό, να εκείνο, πότε θα γίνω, τι θα γίνει, πώς θα είναι τα προσωπικά σου. Έρχομαι στα παπούτσια σου, ενσυναίσθηση λοιπόν. Ενσυναίσθηση, και τι θα ήθελα να παρατηρεί και ο άλλος εμένα αν ήταν στη θέση μου, και δράση. Δράση. Είτε εμείς με τους εαυτούς μας, με τους γύρω μας, ζητώντας βοήθεια, ζητώντας υποστήριξη και δράση προς αυτή την κατεύθυνση. Μιλήστε και δράστε. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Από τη ζωή που σκρολάρουμε και ζούμε σκρολάροντας, όπως είπε η κυρία Δούκα, σε μία ζωή που θα πρέπει να την πάρουμε στα χέρια μας. Αφήσουμε το κινητό και να πάρουμε τη ζωή στα χέρια μας. Παρ' όλα αυτά, ζούμε στον ψηφιακό κόσμο. Ζούμε σε έναν κόσμο ο οποίος το πώς θα ντυθούμε, το τι θα φάμε, το πού θα πάμε, το τι θα διαβάσουμε, το τι θα δούμε, το τι θα ακούσουμε, όλα, ή πώς θα κοιμηθούμε. Δεν το φορίζουμε αυτό. Σαφώς ζούμε στην τεχνολογία και πρέπει να την κάνουμε. Ένα σφυρί έχουμε. Θα το χρησιμοποιήσουμε είτε για να καρφώσουμε ένα καρφί και να κρεμάσουμε έναν όμορφο πίνακα που μας ανοίγει την πνιγή, ή θα σπάσουμε το κεφάλι κάποιου. Το ίδιο σφυρί μπορεί να το κάνει αυτό. Είναι εργαλεία. Είναι στα χέρια μας πώς θα τα χρησιμοποιήσουμε. Η τεχνολογία είναι υπέροχο εργαλείο. Πώς εκπαιδεύουμε τα παιδιά, πώς συζητάμε με τα παιδιά, γιατί το εκπαιδεύουμε πάντα είναι η απόσταση. Εσύ εκεί, εγώ εδώ και πρέπει να σε εκπαιδεύσω. Πώς συζητάμε με τα παιδιά, με τους νέους ανθρώπους, για όλο αυτό τον πλαστό και πλαστικό ψηφιακό κόσμο. Και για τα πρότυπα και τα στερεότυπα που περνάνε μέσα από αυτόν, αλλά πολλές φορές δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Κυρία Καμαράτου. Θα συμφωνήσω πάρα πολύ με αυτό που ανέφερε η κυρία Δούκα, ότι ουσιαστικά για μένα δεν πρέπει να είμαστε αφοριστικοί ούτε οι γονείς, έτσι, ούτε κανένας, ούτε για τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ούτε για την τεχνολογία. Έτσι. Έχουν φέρει πολύ καλό και στους νέους ανθρώπους. Δηλαδή βλέπουμε, ας πούμε, και παιδιά που μπορεί να δυσκολεύονται στις διαπροσωπικές επαφές και η απόσταση των social media μπορεί να τα διευκολύνει στο να αποκτήσουν έτσι μια πρώτη επαφή, έναν πρώτο διαδικτυακό φίλο, δηλαδή να κάνουν ένα ξεκίνημα, έτσι. Οπότε ούτε οι γονείς, ούτε και εμείς πρέπει να είμαστε, να φοβόμαστε, να τα αντιμετωπίζουμε με φόβο. Αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι, όπως και σε όλα τα πράγματα, να δούμε τι καλούς όρους έχουμε να βάλουμε, έτσι ώστε να είναι δυνατότητα και να είναι δρόμος και να μην είναι εφιάλτης. Γιατί για πολλά παιδιά, είχαμε την υπόθεση της 14χρονης, ας πούμε, στη Γλυφάδα πρόσφατα, αλλά και πολλά, όσοι και όσες δουλεύουμε με εφήβους το βλέπουμε, κακά σχόλια, κοροϊδεύουν το ένα το άλλο. Έτσι, οι γονείς πρέπει να είναι προστατευτικοί και ως προς το χρόνο, αλλά και ως προς τον τρόπο που πότε θα γίνει χρήση. Υπάρχουν πάρα πολλά ερωτήματα, τα οποία έτσι δεν είναι manual, ότι όλοι οι γονείς πρέπει να απαντήσουν με τον ίδιο τρόπο. Τι έλεγχο θα έχω, θα διαβάζω τις συνομιλίες του παιδιού μου, ας πούμε, μέχρι ποια ηλικία, θα του κλείνω το κινητό. Σίγουρα όμως δεν πρέπει να είναι κάτι ανορίωτο, έτσι, κάτι χωρίς το προστατευτικό βλέμμα κάποιου άλλου. Και τέλος, νομίζω ότι το πιο σημαντικό είναι ότι αυτό που είπαμε και ξεκινώντας, πολλά σκοτεινά μονοπάτια θα υπάρξουν στη ζωή μας, έτσι. Πολλά σταυροδρόμια, ας πούμε, πολλές φορές θα φτάσουν οι νέοι στο χείλος του γκρεμού
Και τότε αυτό που θα μας κρατήσει, είτε αυτό λέγεται social media, είτε λέγεται κακοποιητικές σχέσεις, είτε λέγεται χρήση ουσιών, είναι το τι έχουμε στο σακίδιό μας. Τι μας έχουν εμπλουτίσει οι γονείς. Οπότε, παρόλο που μπορεί να φαίνεται τρομακτικό για τους γονείς, τα social media, η εικόνα, οτιδήποτε, πρέπει και εκείνοι να έχουν φροντίσει να πρικίσουν τα παιδιά τους και όταν θα έρθει η ώρα να τα αυτονομήσουν, να έχουν πίστη σε αυτό που τους έχουν δώσει μέχρι τότε. Γιατί τη ζωή τους, ευτυχώς, δεν μπορούμε να την ελέγξουμε. Ευτυχώς. θα ήταν καταστροφικό περισσότερο από οτιδήποτε άλλο έχουμε συζητήσει σήμερα. Κυρία Βαλίκου. Ναι, συμφωνώ, νομίζω καλύφθηκαν όλα. Αυτό που ήθελα λίγο να προσθέσω είναι ότι σήμερα είναι τα social media, είναι το ίντερνετ, αύριο θα είναι κάτι άλλο. Οπότε, σαφώς, η κριτική σκέψη στα παιδιά θα πρέπει να αναπτυχθεί. Και αυτό έρχεται σε συνδυασμό και με αυτό που λέγαμε πριν με την παρατεταμένη εφηβεία. Πόσο φροντιστές είμαστε και μέχρι πού πάμε. Πόσο δηλαδή αφήνουμε περιθώριο στα παιδιά να αναπτύξουν αυτονομία, αυτογνωσία, αυτοπεποίθηση για να μπορούν τα ίδια να αντεπεξέρχονται σε αυτές τις δυσκολίες που μπορούν να φέρουν τα social media. Άρα, λοιπόν, θέλει να ενδυνάμωση τα παιδιά, για το που είναι και το θέμα μας σήμερα, για να μπορούν τα ίδια να το αντιμετωπίσουν. Και επίσης, ένα σημαντικό κομμάτι που ίσως έτσι θα λίγο να το αγγίξουμε είναι και η διαφορετικότητα των παιδιών στο γενικότερο φάσμα της διαφορετικότητας. Δηλαδή, κάποιο παιδί αντιδράει διαφορετικά στα social media και στο πώς τα αποδέχεται, πώς τα φιλτράρει. Κάποιο άλλο παιδί μπορεί να είναι πολύ πιο ανεκτικό σε αυτό. Δηλαδή, έχουμε δει για παράδειγμα τα παιδιά με διάσπαση προσοχή, με δέπη, ότι είναι πολύ πιο επιρρεπή στη χρήση και στον εθισμό στο διαδίκτυο. Άρα, λοιπόν, εκεί θέλει περισσότερο προσοχή και περισσότερη εποπτεία όσον αφορά τη χρήση του διαδικτύου. Κυρία Ρεκατσίνα, οι κοινότητες ψηφιακές σίγουρα δεν μπορούν να υποκαταστήσουν τις κοινότητες του αναλογικού κόσμου. Παρ' όλα αυτά, οι κοινότητες του αναλογικού κόσμου μπορούν να αντιδράσουν στα αρνητικά πρότυπα ή στα στερεότυπα των ψηφιακών κοινοτήτων. Σίγουρα μπορούν. Και μπορούν γιατί όταν έχουμε πολλά άτομα μαζί, τα οποία ανταλλάσσουν απόψεις, ασκούν τη δική τους κριτική, έχουν τη δική τους οπτική στα πράγματα, μπορούν εύκολα να φτάσουν σε πιο ασφαλή συμπεράσματα. Βλέπουμε πολύ συχνά ότι εμείς οι ενήλικες, που υποτίθεται ότι έχουμε φτάσει και σε μια ηλικία που έχουμε περάσει την εφηβεία, έχουμε βιώσει κάποια πράγματα, αντιλαμβανόμαστε καλύτερα τι από αυτά που βλέπουμε είναι αλήθεια και τι όχι, δυσκολευόμαστε πάρα πολύ να μην επηρεαζόμαστε από τις ψηφιακές κοινότητες. Είτε πρόκειται για ομάδες που υπάρχουν μέσα στο διαδίκτυο, είτε πρόκειται για αυτό που παρατηρούμε στο διαδίκτυο. Πάλι εκεί, ακόμη και στο κομμάτι των κοινοτήτων, υπάρχει η καλή και η κακή πλευρά. Υπάρχουν πάρα πολλές κοινότητες διαδικτυακά, οι οποίες έχουν κάποιο επικίνδυνο περιεχόμενο, συστρατεύουν ανθρώπους γύρω από ζητούμενα τα οποία δεν είναι αποδεκτά. Υπάρχουν όμως και κοινότητες που λειτουργούν πάρα πολύ ενδυναμωτικά και το κομμάτι το ψηφιακό τις βοηθάει στο να άρει τα εμπόδια της απόστασης και του χρόνου και να τις φέρει πιο κοντά. Αντίστοιχα, αυτό συμβαίνει και από κοντά στις κοινότητες. Σίγουρα το διαζώσεις δεν συγκρίνεται και σίγουρα όταν βλέπουμε ότι οι άνθρωποι έρχονται από κοντά και αλληλεπιδρούν και είναι μαζί, το αποτέλεσμα είναι ακόμη καλύτερο. Όμως, πάλι και εκεί πρέπει να δουλέψουμε κριτικά, πρέπει να κρατήσουμε όσο γίνεται το καλό και να απομακρύνουμε το αρνητικό και ο συνδυασμός τους θα λειτουργήσει πάρα πολύ καλά. Μάλιστα. Νομίζω ότι έχουμε ροκανίσει πολύ χρόνο. Θέλω να κλείσουμε την... Μόνο με την κυρία Κανέλου. Βεβαίως, τώρα. Θα κλείσουμε με την κυρία Κατερίνα Κανέλο, την οποία ταλαιπωρήσαμε νωρίτερα και τη σηκώσαμε. Ελάτε. Θα πάρουμε και κάποιες ερωτήσεις, δεν είναι? Να σας καλημερίσουμε. Καλησπέρα σας και από μένα. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που έχω το λόγο και την χαρά να είμαι μαζί σας. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να ευχαριστήσω την κυρία Ρεκατσίνα για τη συνεργασία που είχαμε κατά την περσινή σχολική χρονιά. Εγώ αναφέρομαι στη σχολική χρονιά ως εκπαιδευτικός. Ήρθε η ειδοποίηση στο σχολείο, αμέσως σκεφτήκαμε μαζί με 4 συναδέλφους να αγκαλιάσουμε το πρόγραμμα που και εκείνο μας αγκάλιασε με τη σειρά του.
Δεν θα αναφερθώ στο ρόλο των συμβούλων σχολικής ζωής που έχει μπει στη σχολική κοινότητα, δεν θα πλατιάσω δηλαδή πάνω σε αυτό, αλλά είναι ένα σημαντικό κομμάτι. Μας επιτρέπει να μιλάμε με παιδιά, με γονείς, να ερχόμαστε σε επαφή με κεδασί, με άλλες κοινότητες για να βοηθήσουμε όσο μπορούμε. Ήρθε η πρόσκληση λοιπόν, επιλέξαμε να είμαστε στο πρόγραμμα, έχοντας με τη σειρά μας διαλέξει 15 παιδιά από την πρώτη μέχρι την τρίτη γυμνασίου, παίρνοντας την σύμφωνη γνώμη των γονέων, γιατί μιλάμε για γυμνάσιο, συνοδεύσαμε τα παιδιά 4 Σάββατα, μοιράσαμε λίγο τη δουλειά, γιατί αντιλαμβάνεστε πρόκειται για Σάββατο, όλα αυτά γίνονται αμυστοί και χαρήκαμε που τα παιδιά μας από την πρώτη συνάντηση γύρισαν ενθουσιασμένα στο σχολείο. Όταν τα ρωτήσαμε πώς είναι το πρόγραμμα, μιλάμε με παιδιά της ηλικίας μας, μοιραζόμαστε πράγματα. Μου έγραφαν διάφορα πράγματα που έκαναν εκεί και ήταν κατενθουσιασμένα. Τα κορίτσια μας παίζουν στο βίντεο το οποίο γυρίστηκε πέρσι στο 8ο Λύκειο και φέτος θα ξεκινήσουμε πάλι τη συνεργασία με το Openus, γιατί είδαμε ότι τα κορίτσια ανοίχτηκαν, μίλησαν. Έχουμε κορίτσια τα οποία ανήκαν σε διαφορετικές κοινωνικές ομάδες, ήταν από διαφορετικές χώρες και από διαφορετικά θρησκεύματα. Όμως όλες έγιναν μια παρέα, κρατούν και σήμερα επαφή. Έτσι, εκεί έχουμε τη βοήθεια από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Σωστό αυτό. Λοιπόν, κρατούν την επαφή τα παιδιά και φέτος ήδη έχουμε αρχίσει σαν ομάδα και επεξεργαζόμαστε ποια παιδιά θα θέλαμε να εντάξουμε έτσι ώστε να τα βοηθήσουμε να βγουν από απομόνωση, να βγουν από θέματα είτε ψυχικής υγείας που υπάρχουν και είναι διαπιστωμένα, είτε από απομάκρυνσης από την ομάδα λόγω κάποιων ιδιαιτεροτήτων τους. Άρα λοιπόν, διαφορετικότητα, συμπερίληψη είναι κάτι που δουλεύουμε σε αυτό το σχολείο. Εδώ σήμερα βρισκόμαστε 4 εκπαιδευτικοί, δεν είμαι μόνη μου, είμαστε μια ομάδα και το λέω και ανοιχτά, έχω προτείνει και στην κυρία Ρεκατσίνα να έρθει στο 49 γυμνάσιο το Openus, να συνεργαστούμε και να έχουμε συνεργασία με όλα τα όμορα σχολεία. Είναι ένα πρόγραμμα που πραγματικά αξίζει τον κόπο για τα παιδιά μας. Και θα ήθελα έτσι και τα παιδιά που είναι στο Λύκειο να τα καλέσουμε και να συμμετέχουν ξανά και εκείνα. Συγγνώμη αν μονοπόλησα λίγο τον χρόνο σας, αλλά ο ενθουσιασμός μου για αυτή την ομάδα είναι πραγματικός. Μία ερώτηση την οποία θέλω να σας απευθύνω, δεν ξέρω αν θέλουν και οι συνομιλήτρες να απευθύνουν κάποια ερώτηση πάνω σε εσάς, αλλά αντιμετωπίσατε θέματα συνεργασίας και επικοινωνίας με τους γονείς και με τα παιδιά? Να σας απαντήσω ευθέως. Περισσότερο με τους γονείς παρά με τα παιδιά. Τα παιδιά... Πώς ξεπεράστηκε αυτό? Με τα παιδιά ή με τους γονείς? Με τους γονείς. Με τους γονείς. Συνεχής επικοινωνία. Εντοπίζουμε ένα πρόβλημα. Καλούμε. Να υπάρξει συνεργασία. Από εκεί και πέρα προσπαθούμε να πείσουμε, να φέρουμε σε επαφή με τους αρμόδιους φορείς, γιατί δυστυχώς δεν είμαστε ειδικοί, εκπαιδευτικοί είμαστε. Αν και από δική μας πρωτοβουλία παρακολουθούμε προγράμματα ειδικής αγωγής, ψυχοκοινωνικής ενδυνάμωσης, αυτό είναι πρωτοβουλία προσωπική του κάθε εκπαιδευτικού. Με τους γονείς, εκείνο που κάνουμε είναι να τους φέρουμε σε επαφή με τους αρμόδιους φορείς. Πέρυσι είχαμε τη χαρά να έχουμε στο σχολείο την παρουσία μιας ψυχολόγου για μία ημέρα την εβδομάδα, βοήθησε όμως την κατάσταση. Φέτος έχουμε κάνει τα αιτήματα, περιμένουμε. Όχι, δεν έχει τοποθετηθεί ακόμη, όπως δεν έχει τοποθετηθεί και νοσηλευτής. Δηλαδή υπάρχουν τα κενά αυτά, δυστυχώς. Υποτίθεται ότι σε όλα τα σχολεία υπάρχει ψυχολόγος πια. Θα έπρεπε να μία φορά την εβδομάδα, μία μέρα την εβδομάδα από 3-4 ώρες. Να σας πω κάτι, από το τίποτε για μας ήταν σημαντικό. Από το να μην υπάρχει καθόλου ήταν πολύ σημαντικό. Έχουμε ζητήσει και κοινωνική λειτουργό. Δεν έχουμε όχι, νομικά
υποχρεούνται όλα τα σχολεία να έχουν ψυχολόγο. Μια φορά την εβδομάδα από 3-4 ώρες. Δεν φτάνει, αλλά τουλάχιστον αυτό. Μου κάνει εντύπωση. Καθυστερούν οι προσλήψεις, καθυστερούν πολύ και αναπληρωτών και προσωπικού. Ναι, το ξέρω για τις προσλήψεις, αλλά γενικώς κάντε το μεγάλο θέμα. Η προτεραιοποίηση που πολύ γίνεται μεγάλο θέμα, είναι δύσκολη και λάθος. Δηλαδή, να μπορείτε παραπάνω. Όχι όσο μπορείτε και όσο δεν μπορείτε. Αυτό θέλω να πω. Η προτεραιοποίηση που γίνεται και από την ίδια την πολιτεία γίνεται σε ένα επίπεδο βασικών θεμάτων. Δηλαδή, να μην λείπει ο βασικός δάσκαλος, να μην λείπει αυτό. Ποιος είναι ο βασικός δάσκαλος, τεράστιο ερώτημα πάλι. Αλλά τελικά ο ψυχολόγος, ο οποίος θα βοηθήσει και ο κοινωνικός λειτουργός θα βοηθήσει το δάσκαλο, να βοηθήσει την τάξη να ενταχθεί και να προχωρήσει και να κυλήσει η χρονιά χωρίς δυσκολίες, χωρίς απρόοπτα, χωρίς πισωγυρίσματα, θεωρείται συμπληρωματικό, συμπληρωματική ειδικότητα. Άρα πρέπει λίγο να δούμε και πώς τελικά θα καταφέρουμε μέσα από όλες αυτές τις κινήσεις και μέσα από όλη αυτή τη συζήτηση να αλλάξουμε και την προτεραιοποίηση που έχει η ίδια η πολιτεία πάνω σε αυτά τα ζητήματα. Υποτίθεται ότι υπάρχει προτεραιότητα, ότι υπάρχουν νόμοι. Είναι αυτό που λέμε, οι νόμοι υπάρχουν, να εφαρμοστούν. Από το να βγάζουμε συνεχώς καινούριους νόμους, ας εφαρμόσουμε αυτούς που έχουμε, που δεν εφαρμόζονται, και βγάζουμε κι άλλους. Ακριβώς. Αυτό. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα για ερωτήσεις και απαντήσεις. Αν μπορούμε στις απαντήσεις. Υπάρχουν ερωτήσεις? Σας καλύψαμε? Όχι. Ναι. Καλησπέρα. Θέλετε να σηκωθείτε λίγο, να σας βλέπουμε και να μας πείτε και το όνομά σας? Μαρίνα ονομάζομαι. Εγώ μία τοποθέτηση θα ήθελα που είναι και ερώτηση ταυτόχρονα. Εγώ στη ζωή μου είχα την ευκαιρία να έτσι καλλιεργήσω την έννοια της ενσυνειδητότητας. Και αυτό έτσι το θυμήθηκα από το παράδειγμα με τα νύχια που είπατε με την κόρη σας, η οποία ενσυνειδητότητα είναι η ικανότητα του να μένουμε στο παρόν, να παίρνουμε εμπειρίες από το παρελθόν και να μην ανησυχούμε έντονα για το μέλλον. Να βάζουμε δηλαδή στόχους, αλλά να μην έτσι ανησυχούμε έντονα και υπερβολικά. Βλέπω από τους νέους και εγώ δηλαδή έχω υπάρξει πολύ πρόσφατα, δεν καλλιεργείται έντονα η έννοια του mindfulness δυστυχώς. Mindfulness είναι ο αγγλικός όρος της ενσυνειδητότητας. Και δεν ξέρω κατά πόσο θεωρείτε ότι είναι σημαντικό έτσι να καλλιεργείται. Δηλαδή όχι μόνο στο πλαίσιο της ψυχικής υγείας, αλλά και γενικότερα. Γιατί το mindfulness είναι ακόμα και για ένα διαγώνισμα, ακόμα και για τις πανελλαδικές εξετάσεις, ακόμα για οτιδήποτε κάνουν τα παιδιά στην καθημερινότητά τους. Κυρία Παλίκου, ελάτε πάνω κιόλας. Ελάτε. Ωραία. Για απαντήστε. Απαντάω εγώ. Ωραία. Κοιτάξτε, σαν τεχνική το mindfulness, με τη γενικότερη μάλλον τεχνική, ότι είμαστε στο εδώ και το τώρα, να γνωρίζουμε το συναίσθημά μας κλπ. Είναι μια στρατηγική που την προσπαθούμε και οι εκπαιδευτικοί να τη δίνουμε στα παιδιά. Σαν τεχνική με τα όλα του στοιχεία, η διεθνής βιβλιογραφία δείχνει ότι δεν έχει και πολύ καλά αποτελέσματα. Θέλω να πω ότι θέλει λίγο προσοχή. Δηλαδή, αν ψάξει κάποιος ερευνητικά για την τεχνική του mindfulness και έρευνες που το έχουν χρησιμοποιήσει σαν τεχνική στα σχολεία, μαζί με κάποιες άλλες γνωσιακές συμπεριφορικές τεχνικές, δεν έχουν τα αντίστοιχα αποτελέσματα που περιμέναμε να έχουν. Και αυτό γιατί είναι αυτό που λέγαμε και πριν. Κάθε παιδί είναι διαφορετικό. Πολλές φορές και εμείς οι ψυχοθεραπευτές ξεφεύγουμε λίγο από αυτό. Δεν είναι τεχνική η δυσκολία του παιδιού, είναι τεχνική και η δυσκολία που εμφανίζει αυτό το παιδί. Άρα λοιπόν το mindfulness σε ένα παιδί που έχει για παράδειγμα κατάθλιψη θα φέρει αντίθετα αποτελέσματα. Θέλει λοιπόν προσοχή. Σαν γενική όμως ιδέα του είμαι εδώ, παρατηρώ τον εαυτό μου κλπ. Νομίζω ότι είναι κάτι που και εμείς σαν γονείς πρωτίστως θα πρέπει να το δίνουμε στα παιδιά μας. Και να συμπληρώσω και... νομίζω ακούγομαι. Και εγώ να συμπληρώσω ότι όντως το mindfulness είναι μια
τεχνική κατά κάποιο τρόπο που εντάσσεται ευρύτερα στην γνωσιακή, ας πούμε, συμπεριφοριστική θεραπεία. Σε κάποιους μπορεί να λειτουργεί όντως. Παρόλα αυτά, δεν είναι τόσο απλό. Δηλαδή, όταν κουβαλάμε τραύματα από το παρελθόν, βλέμματα άλλων, προσδοκίες άλλων, όταν το να αποτύχω στο διαγώνισμα μπορεί να σημαίνει ότι θα φάω ξύλο στο σπίτι, ας πούμε, ή ότι θα καταρρεύσει όλη η εικόνα μου, πώς να μείνω στο εδώ και τώρα. Γιατί δεν είναι ένα απλό διαγώνισμα, είναι κάτι άλλο. Όπως και η τροφή δεν είναι απλά τροφή. Οπότε, όταν το τώρα δεν είναι απλά τώρα και όταν τα πράγματα γύρω μας έχουν συμβολισμούς, το ερώτημα είναι πού όντως μένουμε. Είναι μόνο διαγώνισμα ή είναι οι προσδοκίες των άλλων, είναι η εικόνα μου, είναι η αξία μου. Οπότε, πώς να μείνω στο διαγώνισμα όταν διακυβεύεται, ας πούμε, το ποια είμαι σαν άνθρωπος. Κάπως έτσι. Αλλά σίγουρα δεν αμφισβητώ το ότι μπορεί κάποιος να τους έχει βοηθήσει και έτσι να έχει προάγει κατά κάποιο τρόπο στην κρότηση, την ηρεμία. Είπατε αυτό για τα κινητά, ότι βρισκόμαστε κολλημένοι με το δάχτυλο σε μια οθόνη. Όλοι εννοείται. Και ότι όλοι, όπως είπατε, δεν θέλουμε να βλέπουμε τον άλλον στον δρόμο ή δημιουργούνται πολλά προβλήματα. Εγώ θέλω να κάνω ερώτηση γιατί. Γιατί δημιουργούνται ανασφάλειες, γιατί οι γονείς, όπως είπατε προηγουμένως, μπορεί οι ίδιοι να μην έχουν λύσει τα ψυχολογικά τους. Δεν θεωρείτε ότι πρέπει να γίνει μια πιο ριζική αλλαγή, γιατί θεωρείτε ότι το ζήτημα είναι πολύ πιο βαθύ για να φτάσουμε να μιλάμε για τα στοιχεία που συζητάμε τώρα. Πολύ σωστή τοποθέτηση. Ναι, σίγουρα ξεκινάω και φυσικά προσθέτεται. Η αλλαγή είναι να ξεκινήσει από πολύ βαθιά. Και σίγουρα μία συζήτηση δεν αρκεί. Και έχουμε να κάνουμε με γενιές γονέων οι οποίοι δεν είχαν έπαφη με το κομμάτι της ψυχοθεραπείας, της ψυχολογίας κτλ. Είναι μια γενιά η οποία, ακόμα και η πιο πρόσφατη, το είχε πολύ μεγάλο ταμπού. Θεωρούνταν ότι το να πάει κάποιος σε ψυχολόγο πρέπει ή να πάσχει από κάποια ψυχική ασθένεια ή, όπως λέγανε παλιότερα, να είναι τρελός. Επομένως, έχουμε να κάνουμε με πολλές γενιές ανθρώπων που είναι πλέον γονείς, οι οποίοι δεν μπόρεσαν τα δικά τους ζητήματα, όχι απαραίτητα ψυχοπαθολογίες, αλλά οποιοσδήποτε τραυματικές εμπειρίες ή δυσκολίες με την εικόνα τους, με τον εαυτό τους κτλ. Να τις συζητήσουν, να τις εντοπίσουν και να τις διορθώσουν, αν όχι λύσουν. Και αυτό περνάει από γενιά σε γενιά. Διότι δεν μπορεί ο γονιός να απομονώσει, να είναι τώρα γονιός και αύριο ο Γιώργος, η Νίκη, η Μαρία. Είναι μια προσωπικότητα. Και επίσης δεν λαμβάνει κανένας manual για το πώς θα είναι ως γονέας. Επομένως, όλα αυτά τα οποία κουβαλάει και που ο ίδιος έχει ζήσει, δεν έχει λύσει, τον έχουν ταλαιπωρήσει κτλ., θα τα περάσει θέλοντας και εμείς το παιδί του. Και αυτό δημιουργεί έναν φαύλο κύκλο, μια λυσίδα, όπου φτάνουμε να είναι πολύ δύσκολο στη συνέχεια να μεγαλώσουμε παιδιά σε όλα υγιή όπως θα θέλαμε και ενδυναμωμένα. Γι' αυτό και λέμε ότι θα πρέπει να υπάρχει μια ολιστική προσέγγιση. Τόσο από την εκπαίδευση, όσο και από την οικογένεια, όσο και από την πολιτεία, όσο και από το ίδιο το άτομο. Και έχεις απόλυτο δίκιο σε αυτό που λες. Και γι' αυτό συζητάμε, γιατί πρέπει να γίνουν ριζικές αλλαγές. Πρέπει να πάρθουν αποφάσεις και μέτρα ακόμη πιο ριζικά και πιο ολιστικά. Μόνο από το να το αφήνουμε στο άτομο και στο να γίνονται κάποια προγράμματα γύρω από αυτό. Αν μπορώ να συμπληρώσω κι εγώ, νομίζω ότι η δική σας τοποθέτηση, καθώς και η προηγούμενη, νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικές, γιατί θέτουν το ερώτημα ουσιαστικά του με ποια μέθοδο, ας πούμε, ή αν υπάρχει μέθοδος, μία, θα επέλθει η αλλαγή. Και εγώ, ας πούμε, προσωπικά, παρόλο που είμαι ψυχολόγος, δεν θεωρώ ότι η θεραπεία, η ψυχοθεραπεία είναι ο μόνος τρόπος. Δηλαδή, θα έρθει, ας πούμε, από το άτομο προς την κοινωνία ή από την κοινωνία προς το άτομο. Έτσι, και εδώ έτσι, έρχεται και η συζήτηση που κάναμε πριν για τους νόμους, δηλαδή τι υπηρεσίες υπάρχουν, ποια είναι η πρόσβαση στις υπηρεσίες. Πριν λίγο καιρό, ας πούμε, και ακόμα υπάρχουν οικονομικά ζητήματα στη χώρα, πάρα πολύ σοβαρά, αλλά ας πούμε, ως ψυχολόγοι λέγαμε στην κρίση ότι όταν έχουν αυξηθεί τόσο πολύ οι αυτοκτονίες, δεν είναι ζήτημα αποκλειστικά της οικογένειας ή του ατόμου. Έτσι. Είναι και κάτι κοινωνικό, το οποίο μπαίνει μέσα στην οικογένεια και καθορίζει το άτομο. Το ποιο από τα άτομα θα το εκφράσει αυτό, έτσι. Δηλαδή, όλοι υφίστανται την οικονομική κρίση, υφίστανται τις δυσκολίες, τις περικοπές. Κάποιοι
κάποιοι θα κάνουν χρήση ουσιών, ας πούμε, κάποιοι θα έχουν αυτοκτονικό ιδεασμό. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό και εγώ χαίρομαι που υπάρχουν έτσι αυτές οι τοποθετήσεις, να μην εστιάζουμε μόνο στο άτομο, αλλά και στο ότι αυτά είναι και κοινωνικά ζητήματα. Η ψυχική υγεία είναι κοινωνική. Στο κομμάτι των διατροφικών διαταραχών δεν υπάρχει νευρική ανορεξία στην Αφρική. Δεν υπάρχει. Είναι στο δυτικό κόσμο. Και αυτό τα λέει όλα. Θέλει συντεταγμένη κίνηση. Ξεκινάνε από εμάς, δρούμε αυτό που κάνατε τώρα. Αυτό που λέτε είναι μια δράση, είναι μια πολύ συγκεκριμένη και πολύ σεβαστή δράση. Αυτή χρειαζόμαστε. Το να μιλάμε, να δρούμε, να πιέζουμε, που είναι η εκπαιδευτικός. Πιέζουμε. Όσο μπορούμε πιέζουμε. Και από εκεί και πέρα, ναι, πρέπει να διεκδικούμε αυτά τα οποία οφείλουμε να έχουμε ως άνθρωποι σε μια κοινωνία. Και εκπαίδευση, έτσι. Ωραία, νόμοι κλπ. Εκπαίδευση, καμπάνιες μεγάλες. Όπως υπάρχουν καμπάνιες για οτιδήποτε, να υπάρχουν καμπάνιες κλείς το κινητό. Ας το τάμπλετ. Δεν επιτρέπεται. Στην Αμερική δεν είναι που απαγορεύτηκαν τα κινητά μέχρι η χρήση εντελώς των κινητών. Στην Αυστραλία. 5 χρονών. Μέχρι 5 χρονών τα παιδιά απαγορεύεται. Απαγορεύεται. Σε πιάνουν φυλακή μέσα. Να υπάρχουν συγκεκριμένες κατευθυντήριες γραμμές. Καμπάνιες μεγάλες, ενημέρωση. Γιατί αυτό γίνεται. Όχι μόνο τιμωρητικό. Γιατί αυτό γίνεται και νόμοι που να το επιβάλλουν. Σοφία, πρέπει να κλείσουμε. Ναι, πρέπει να κλείσουμε δυστυχώς, αλλά το συζητάμε και μετά στο διάλειμμα, ό,τι θέλουν, για να μην καθυστερήσουμε και το επόμενο πάνελ. Ωραία. Ναι. Χωρίς να μιλήσω. Βεβαίως. Εγώ είμαι Καλλιρόη. Χάρηκα. Για λόγους σειράς, δεν γίνεται να μην πούμε, γιατί δεν το είπατε, ότι πρέπει να σκεφτούμε πριν κάνουμε το παιδί. Γιατί, ωραία λέμε, οι γονείς δεν ξέρουν, δεν κάνουν, αλλά πρέπει λίγο πριν κάνεις το παιδί να σκεφτείς πολύ σοβαρά αυτή την απόφαση. Άρα, αν σκεφτούμε έξυπνα, σίγουρα το 50% θα λυθεί αν από επιλογή κάνεις παιδί. Δηλαδή, θα λυθούν πάρα πολλά προβλήματα. Και το θεωρώ παράληψη, γιατί επειδή είναι όλοι νέοι εδώ, να προλάβουμε πριν, δηλαδή να σκεφτείς, είμαι για να κάνω παιδί, μπορώ να κάνω παιδί. Αυτό. Και θα Ας αυξηθεί. Νομίζω υπάρχουν αρκετά παιδιά. Ωραία. Ας αυξηθεί, ναι. Από το να αυξηθούν τα προβλήματα και όλα αυτά. Και μια τελευταία ερώτηση από εμένα για εσάς, την καθεμιά, αφού πρώτα σας πω συγχαρητήρια. Ωραία, μια ερώτηση. Πρέπει να κλείσουμε, θα καθυστερήσουμε πάρα πολύ το επόμενο πάνελ. Στο διάλειμμα. Εντάξει, ωραία. Ήθελα απλά να μου πείτε πώς αισθάνεστε μετά από όλο αυτό. Η καθεμιά σας, αλλά εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, να ευχαριστήσω όλες και όλους που ήταν εδώ, να ευχαριστήσω τις συνομιλήτριές μας. Δεν θα αναφέρω ξανά τα ονόματα για την οικονομία του χρόνου. Για μένα το βασικό και το σημαντικό, πέρα από την επιστήμη, την κοινωνία, την πολιτεία, την πολιτική κτλ. Είναι ο άνθρωπος. Και ο άνθρωπος τι σημαίνει? Η επαφή, η επικοινωνία, η πραγματική επικοινωνία, η ουσιαστική επικοινωνία, η ενδυνάμωση για όλα τα κορίτσια, τις γυναίκες και τις θηλυκότητες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.